Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα Λίλα, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στο απόψινό το live. Έχουμε τη Στέλλα σήμερα μαζί μας. Όπως είδατε θα μιλήσουμε για το θέμα. Πες μας Στέλλα, τι θα μας φέρει σήμερα στο τραπέζι? Θα μιλήσουμε γενικά για τα social media και τις συνεργασίες με τις εταιρείες, γιατί πλέον έχουν αλλάξει λίγο, έχουν διαφοροποιηθεί λίγο τα πράγματα. Οπότε θα λύσουμε όλες τις απορίες, γιατί κατά καιρούς με ρωτάνε και αρκετά κορίτσια πώς μπορώ να συνεργαστώ, τι πρέπει να κάνω, να στείλω, να μην στείλω, να ρωτήσω, να μην ρωτήσω. Οπότε θα δούμε λίγο έναν τρόπο πώς λειτουργεί όλο αυτό. Ναι. Καλησπέρα στην παρέα. Πολύ ωραία. Να πω λίγο πώς ξεκίνησε όλο αυτό σχετικά. Δεν ξέρω αν θες να μου θέσεις κάποιες ερωτήσεις αρχικά πριν αρχίσω. Αυτή θα ήταν η ερώτησή μου. Πες μας λίγο για σένα, ένα-δύο τεστ, πώς μπήκες, πώς ξεκίνησες. Τέλεια. Λοιπόν, εγώ αρχικά να πω ότι λόγω της δουλειάς του συζύγου μου, ο σύζυγός μου είναι στρατιωτικός. Είμαι αναγκασμένη κάθε 2-3 χρόνια να αλλάζω πόλη, να αλλάζω τοποθεσία. Δηλαδή τώρα αυτή τη στιγμή εδώ που βρίσκομαι είμαι 2 χρόνια εδώ. Πριν 2 χρόνια ήμουν για 3 χρόνια στην Ορεστιάδα, στην Πινέζα. Του χρόνου δεν ξέρω που θα είμαι. Οπότε από αυτή την άποψη η δουλειά έχει τα θετικά και τα αρνητικά. Ναι μεν, είναι κάτι που το παίρνεις μαζί σου όπου και αν πας. Δηλαδή έχεις το γραφιάκι σου, 2 σερταριέρες και τα παίρνεις μαζί σου. Αλλά από την άλλη είναι μια δουλειά η οποία λειτουργεί με κύκλο. Επομένως, τι γίνεται, με το που πας σε μια περιοχή και θα σου πάρει σίγουρα ένα εξάμηνο με ένα χρόνο να κάνεις τον κύκλο σου, με το που ξεκινάς και λες, OK, αρχίζω να δουλεύω σιγά σιγά, τσουπ έρχεται μια μετάθεση και πρέπει να ξαναφύγεις, να τα αφήσεις όλα πίσω και να ξαναξεκινήσεις ουσιαστικά από το μηδέν. Οπότε αυτός ήταν και ο λόγος που δεν είχα εγώ ποτέ σταθερό πελατολόγιο και γενικά δεν δούλευα ποτέ σταθερά, συστηματικά την παροχή. Και εκεί άρχισα να επικεντρώνομαι περισσότερο στα σεμινάρια και κυρίως στα online, με ξένους εκπαιδευτές, γιατί ήμουνα στο σπίτι, οπότε δεν είχα τι να κάνω και αγόραζα σεμινάρια για να εξελιχθώ εγώ, γιατί ήταν κάτι που μου άρεσε. Όχι γιατί θα κάνω το ραντεβού και θα ανεβάσω την τιμή να το χρεώσω κτλ. Κοιτούσα να εξελιχθώ εγώ. Οπότε κάποια στιγμή δούλευα τότε εκείνη την περίοδο μια εταιρεία, η Λίλα ξέρει, ήμασταν μαζί εκεί, με την οποία ήμουν πάρα πολύ ικανοποιημένη με τα προϊόντα και απλά ανέβαζα κάποια σετάκια που έκανα, είτε δικά μου είτε παροχής κτλ. Οπότε εκεί η Λίλα μου κάνει ματιές, ξέρει. Οπότε εκεί ξαφνικά μια μέρα μου στέλνουν ένα μήνυμα μόνοι τους η εταιρεία και μου λέει, θέλουμε να μας γράψεις, λέει, μια λίστα με το τι προϊόντα δεν έχεις, γιατί είχα πολλά και τα άδειχνα κιόλας, για να σου στείλουμε, λέει, ένα πακέτο PR. Ένα PR πακέτο. Οπότε εκεί ήταν το πρώτο μου PR πακέτο, η χαρά μου ήταν απερίγραπτη, η κίνηση η πρωτοβουλία που πήρα να το κάνω, ας πούμε, με ενθουσίασε και αυτά. Οπότε εκεί μου στείλαν ένα PR πακέτο και εγώ αυτονόητα θεώρησα ότι εφόσον μου στείλαν αυτό το PR πακέτο θα πρέπει να ανεβάσω κάποιες δουλειές με τα προϊόντα αυτά που μου στείλαν οι άνθρωποι. Είναι δηλαδή αυτονόητο. Άρχισα λοιπόν να ανεβάζω κάποιες φωτογραφίες με τα προϊόντα που μου στείλανε. Οπότε εκεί δεν άργησε πολύ ένα τηλεφώνημα, στο οποίο τηλεφώνημα μου είπαν ότι κοίταξε να δεις αυτό που κάνεις, εκτός το ότι το εκτιμούμε, πρέπει να πληρωθεί, μου λέει. Εμείς, λέει, το πληρώνουμε αυτό που κάνεις. Οπότε εκεί ξεκινήσαμε να μου δίνουν κάποια χρήματα τα οποία ήταν πολύ λίγα στην αρχή, αλλά για μένα τότε ήταν wow, δηλαδή μια κοπέλα όντας στο σπίτι της και κάνοντας αυτό που αγαπάει, έτσι κι αλλιώς να την πληρώνουν και από πάνω, είναι κάτι wow, χωρίς να χρειάζεται να φεύγει από το σπίτι, από τα παιδιά και να πρέπει να είναι καθισμένη σε ένα γραφείο για 4-8 ώρες, ας πούμε. Εκεί λοιπόν προχώρησα με τη διαφήμιση και αυτά, ώσπου κάποια μέρα με κάνανε υπεύθυνη όσον αφορά το κομμάτι της διαφήμισης. Είχα υπό την εποπτεία μου 40 κορίτσια, τα οποία έκανα recruit εγώ μέσα από τα social media, μιλούσα μαζί τους πρώτα τηλεφωνικά, τους μιλούσα για την εταιρεία, τους έστελνα το πακέτο να δοκιμάσουν πρώτα και αν είναι ευχαριστημένες και τα λοιπά, να συνεχίσουν τη συνεργασία και τα λοιπά. Οπότε εκεί είχα δημιουργήσει ένα group 40 κοριτσιών, οι οποίες είχαν μια γραμμή κάθε εβδομάδα τι πρέπει να τρέξει, τι πρέπει να δείξουμε, να ανεβάσουμε φωτό, να ανεβάσουμε βίντεο, αν ερχόντουσαν καινούργια προϊόντα, που αυτό εξυπακούεται. Έτσι, όταν κάνεις διαφήμιση πρέπει να συμβαδίζεις και με την εταιρεία. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ να δείξω που έχουν βγει π.χ. 5 καινούργια ημιμόνιμα, δεν θα δείξω ένα liner που βγήκε πριν 5 χρόνια, θα δείξουμε τα καινούργια, έτσι δεν είναι?
Οπότε εκεί άρχισα να είμαι υπεύθυνη ουσιαστικά, να είμαι υπεύθυνη για τα κορίτσια και το πώς θα κινηθούμε και να κυνηγάω και τα κορίτσια που δεν ήταν τυπικές υποχρεώσεις τους, για να ανεβάσουν αυτά που έπρεπε. Να πω ότι στη συγκεκριμένη εταιρεία τα κορίτσια ήταν με ιδιωτικό συμφωνητικό, με υπογεγραμμένο συμφωνητικό, το οποίο είχε κάποιους όρους, εγώ το είχα φτιάξει και το συμφωνητικό, και μέσα στο χρόνο πρόσθετα πράγματα τα οποία θεωρούσα εγώ ότι πρέπει να μπουν στο συμφωνητικό. Επομένως, οι αρμοδιότητες μου ήταν πολύ παραπάνω από ότι μια διαφήμιση. Έχω ζήσει τις εταιρείες εκ των έσω και τις εταιρείες που εισάγουν και τις εταιρείες που συσκευάζουν. Ξέρω τις χημίες, ξέρω τις αλχημίες, ξέρω τα πάντα λοιπόν. Κάποια στιγμή μου στέλνανε πάρα πολλά μηνύματα, επειδή εγώ εκείνη την περίοδο η εταιρεία όταν ανέλαβα εγώ δεν ήταν και τόσο γνωστή. Και δεν το λέω για να περιαυτολογήσω. Θεωρώ ότι έκανα πάρα πολύ καλή δουλειά, 3 χρόνια σε εκείνη την εταιρεία. Οπότε εκεί μπαίνουν κάποια κορίτσια οι οποίες, επειδή γενικά είμαι άμεσος άνθρωπος και όσοι με γνωρίζουν το ξέρουν, δεν είμαι ούτε δίθεν ούτε, δηλαδή ό,τι έχω να πω τα λέω μπαμ. Τα κορίτσια θέλανε περισσότερη προσωπική επικοινωνία μαζί μου και μου στέλναν μήνυμα και μου λέγανε μπορώ να βάλω παραγγελία σε σένα. Και τους έλεγα θα ενημερώσω να επικοινωνήσει κάποιος μαζί σας. Και γενικά γινόταν ένα σπασμένο τηλέφωνο για να βάλει μια πελάτη σε μια παραγγελία. Και εκεί με παίρνουν από την εταιρεία μόνοι τους και μου λένε ότι κοίταξε να δεις, θα παίρνεις κανονικά την παραγγελία, θα μας τη στέλνεις, εμείς θα την αποστέλνουμε στην πελάτη και εσύ από κάθε παραγγελία που παίρνεις θα παίρνεις ένα 20% ποσοστό. Που εκεί μιλάμε για affiliate, έτσι, που δηλαδή με κάθε παραγγελία έχω και εγώ το ποσοστό του κέρδους μου. Εκεί πέρα, γιατί πάντα είμαι ειλικρινής, έτσι, δηλαδή από τους ανθρώπους όσον αφορά το κομμάτι των χρημάτων, ήμουνα υπερευχαριστημένη. Τα πάντα ήταν στην εντέλεια, τα χρήματα ήταν πάρα πολλά. Δηλαδή να σκεφτείς ότι εγώ από ένα σπίτι στην άκρη της Ορεστιάδας, ας πούμε εκεί στην Πινέζα, έκανα τρελές πωλήσεις και έβαζα πάρα πολλά χρήματα. Όπου κάποια στιγμή αυτά τα χρήματα ανεβήκανε επικίνδυνα πολλά, γιατί εγώ είχα επικοινωνία με τις πελάτες. Πολλοί άλλοι να ήθελε 1,5 ώρα το βράδυ να βάλει παραγγελία στο Messenger. Οι άλλοι ήθελαν να με πάρει τηλέφωνο και να μιλάμε 1,5 ώρα στο τηλέφωνο με τα βιβλία και τα δειγματολόγια μπροστά και να τις εξηγώ τηλεφωνικά. Μιλάμε για κατεβατά παραγγελίες από καταστήματα. Τα ποσοστά όμως, τα χρήματα ήταν κάποια στιγμή ανεβήκανε αρκετά, που δεν το περιμένανε αυτό να γίνει. Οπότε εκεί έπαιξε μια συνθήκη ότι δεν μας συμφέρει. Αφού γίναμε διάσημοι, στην έκθεση αρχίσαν και γίνονται ουρές, από εκεί που δεν ήταν τόσο δημοφιλής η εταιρεία. Και από εκεί και πέρα με πήραν ένα τηλέφωνο και μου λένε ότι κοίταξε να δεις, πλέον δεν είναι επαγγελματικό να παίρνεις προσωπικές παραγγελίες. Και θα σας πω και συγκεκριμένα το παράδειγμα που χρησιμοποίησαν, γιατί δεν το ξεχνάω, και μου λέει, δηλαδή εσύ αν θες να παραγγείλεις ένα αυτοκίνητο στην BMW, θα στείλεις μήνυμα στον Μπάμπη, δεν θα πάρεις τηλέφωνο την εταιρεία να βάλεις την παραγγελία σου να παραγγείλεις το αυτοκίνητο. Λέω, μα εσείς μου είχατε πει ότι δεν πρέπει να χάνουμε πελάτες επουδενή και ότι πρέπει ανά πάσα ώρα και στιγμή, ό,τι ώρα και να πάρουμε την παραγγελία. Επομένως μου γυρίσαν την πιφτέκα όλη τούμπα. Και ποιο ήταν το διατάφτα, ότι θα μείνουμε στο σταθερό χρηματικό ποσό που παίρνεις για τη διαφήμιση και για να διαχειρίζεσαι τα κορίτσια της διαφήμισης, σαν υπεύθυνη, αλλά θα κοπούν μαχαίρι τα ποσοστά. Και πλέον οι παραγγελίες θα γίνονται μόνο απευθείας στην εταιρεία. Οπότε εκεί δεν το σκέφτηκα καν. Μετά από 2 μέρες πήρα τηλέφωνο και τους είπα ότι σταματάω τη συνεργασία μου κτλ. Και γενικά είμαι άνθρωπος που προτιμώ τις μακροχρόνιες συνεργασίες. Δηλαδή ήμουνα 3 χρόνια σε μια εταιρεία, άλλα 2 σε μια άλλη. Και τώρα τελευταία μετά από κάποιες κακοτοπιές και κάποια red flags έτυχε να αλλάξω πάλι. Αλλά γενικά θέλω να πω στα κορίτσια ότι είναι μια δουλειά. Μην το βλέπετε συναισθηματικά. Έτσι. Είναι μια δουλειά. Πρέπει να είστε ψυχροί. Όπως ψυχροί είναι και αυτοί μαζί μας. Έτσι δεν είναι? Ούτε είναι ότι τα προϊόντα τα λατρεύω και ξαφνικά τα μισώ και πάω σε κάτι άλλο γιατί λάτρεψα κάτι άλλο. Δεν ισχύει αυτό. Εγώ αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι στην αγορά όλα τα προϊόντα είναι εξίσου εξαιρετικά και όλες οι εταιρείες έχουν και κάποιες αστοχίες στα προϊόντα. Το τέλειο δεν υπάρχει πουθενά. Δηλαδή έχουν εξελιχθεί έτσι και αλλιώς τα προϊόντα που όλοι έχουν ωραία προϊόντα και όλοι έχουν και κάποια κακά προϊόντα. Απλά εμένα η δουλειά μου τόσα χρόνια και ο κόσμος που με γνωρίζει και με εμπιστεύεται ξέρει ότι αν κάτι δεν μου αρέσει, δηλαδή θα πάρω π.χ. 5 τζέλ, ναι,
τα τρία είναι τέλεια, το ένα δεν πολυμερίζεται καλά ή το άλλο δεν στρώνει καλά. Θα δείξω αυτά τα τρία που με τρέλαναν εμένα και τα δύο απλά θα το επικοινωνήσω στην εταιρεία ότι δεν μου άρεσαν, γι' αυτό και αυτό το λόγο, αν μπορούν να τα βελτιώσουν, αν τους ενδιαφέρει καλώς, αν δεν, όλα καλά. Και απλά δεν θα τα δείξω ποτέ αυτά που με ενδιαφέρουν. Δηλαδή δεν πρόκειται εγώ να σου πουλήσω κάτι το οποίο είναι μάπα, γιατί μετά θα στείλεις μήνυμα και θα μου πεις ρε Στέλλα, το παρήγγειλα και είναι έσχος, γιατί μου το έδειξες, ας πούμε. Καταλαβαίνεις. Πες κάτι γιατί θέλω πιο λίγο καλησπέρα. Ναι, αυτό που λες δηλαδή με την ειλικρίνεια και τα υλικά, όπως το είπε και η Λίλα από κάτω, ότι δηλαδή όταν είμαστε σε ένα χώρο που ξέρεις αυτόματα ότι θα έχεις 5-10 υλικά εταιριών διαφορετικών στο τραπέζι σου, θεωρώ πιο αληθινό, το συζητούσα χθες με μια συνάδελφο του χώρου μας, λέω θα το θεωρούσα πιο αληθινό να έχεις τα 2-3 υλικά όταν κάνεις το set σου και εκεί να πεις κοιτάξτε για top, εγώ για μένα είναι μόνο αυτό. Ναι. Και επειδή όντως το γουστάρεις και υπάρχει και μια είδους συνεργασία. Και ναι. Εγώ έμπαινα και σε άλλα level με τις εταιρείες. Δηλαδή, ας πούμε, αν εγώ δεν ήμουν ευχαριστημένη από κάποιο προϊόν, τους έλεγα ότι αυτή η φόρμουλα δεν δουλεύει. Κοιτάξτε να την αλλάξετε, ψάξτε. Ή κυκλοφορεί κάτι καινούριο στην αγορά, είναι αυτό. Ψάξτε το, να το φέρουμε. Ή αυτά τα χρώματα λείπουν, ψάξτε τα, να τα φέρουμε. Δηλαδή, γινόταν και αυτό το connect με τις εταιρείες όσον αφορά τα προϊόντα. Και κάποιες συλλογές, ας πούμε, που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στις εταιρείες είναι ονομασίες που τις έχω βαγάλει εγώ. Εντάξει, δηλαδή και άλλα πολλά πράγματα, τέλος πάντων, δεν θέλω να αναφερθώ. Μετά από εκεί, τώρα να μιλήσουμε λίγο για τα κορίτσια, γιατί στην ουσία αυτό είναι που τους ενδιαφέρει. Υπάρχουν κάποιες κατηγορίες πλέον, επειδή τα social media είναι μέρος της ζωής μας, είναι μέρος της δουλειάς μας, είναι ο τρόπος για να δουλεύουμε και να διαφημιζόμαστε. Υπάρχουν κάποιες κατηγορίες σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή ο καθένας κάνει κάτι διαφορετικό. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι επειδή μια εταιρεία θα πάρει το Φίλιππο αύριο σαν συνεργάτη, μπορεί να του ζητάει live, εκπτώσεις, να ανεβάζει 4 βίντεο την εβδομάδα, να ανεβάζει 4 φωτογραφίες την εβδομάδα, να βγάζει βιντεάκια και να τους προσκαλεί στο live, να βγάζει βιντεάκια και να τους προσκαλεί στην έκθεση, να λέει σε ποιο περίπτερο είναι. Όχι. Να μην σε πληρώνει και να έχει την απέτηση να έχεις μόνο τα δικά τους πάνω στο τραπέζι. Αυτά κάτι τέτοια έχω ακούσει γενικά που αρέσει στον κόσμο να κάνουν. Κοίταξε, δεν υπάρχει τεχνήτρια η οποία να μην δοκιμάζει πράγματα. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι μια τεχνήτρια έχει δοκιμάσει τα top από όλες τις εταιρείες π.χ. ή το ματό π.χ. Παράδειγμα λέω, έτσι. Δεν υπάρχει αυτό. Αλλά εκείνο που είναι πιο φρικαλαίο και εμένα, ας πούμε, με έβγαλα τα ρούχα μου και ήταν και ένας από τους λόγους που έχω διαλύσει συνεργασία, είναι ότι είχα την απέτηση στα δικά μου τα σεμινάρια να χρησιμοποιώ αποκλειστικά και μόνο τα δικά τους προϊόντα. Όχι. Εγώ το θα κάνω το πιο απλό, σου λέω, είναι γαλλικό. Π.χ. θέλω να δείξω στη μαθήτρια 3 διαφορετικά liner ημιμόνιμου, 5 διαφορετικές πάστες, να δει τη ρευστότητα, να καταλάβει ποια κάνει νερά, να καταλάβει ποια δεν στρώνει, ποια θέλει λεπτή στρώση. Δηλαδή, δεν γίνεται να απαιτείς από έναν εκπαιδευτή που εκπαιδεύει να έχει μόνο το δικό σου. Και αν το δικό σου προϊόν δεν είναι και τόσο καλό, ο εκπαιδευτής πώς θα δουλέψει. Λοιπόν, άρα υπάρχουν διάφορες κατηγορίες, έτσι. Τι ζήσαμε χωρίς να μας πληρώσουν. Ναι, πραγματικά. Και το πιο συνήθες που υπάρχει αυτή τη στιγμή σαν συνεργασία στις εταιρείες τώρα, αυτή τη στιγμή, είναι κάποια κορίτσια τα οποία ανεβάζουν τις δουλειές τους, συνήθως πρόκειται για παροχή, και απλά παίρνουν ένα PR πακέτο, τα οποία PR πακέτα κυμαίνονται διαφορετικά ποσά, ας πούμε. Άλλος δίνει π.χ. 100€, άλλος δίνει 150, ανάλογα την εταιρεία και το budget. Οπότε τι σου λένε, ανέβασέ μας τα σετάκια που θα κάνεις αυτή τη βδομάδα και εμείς θα σου στέλνουμε κάθε μήνα ένα πακέτο με προϊόντα. Κάποιες εταιρείες σε αφήνουν, που αυτό είναι το πιο σωστό, να επιλέξεις εσύ τα προϊόντα που θέλεις στο πακέτο σου. Κάποιες εταιρείες σου λένε όχι, θα πάρεις αυτά που σου λέμε εμείς, γιατί αυτά πρέπει να δείξεις. Δηλαδή, θα σας διαφημίσω, θα μου δώσετε τα προϊόντα που θέλετε εσείς με το ζόρι, ας πούμε. Δηλαδή είναι λίγο, αλλά συνήθως η φάση τώρα... Ναι. Εγώ πάνω σε αυτό και δηλαδή
το community που θέλω να δημιουργήσουμε, γιατί στην ουσία με όσα άτομα κουβεντιάζω, όπως και με σένα Στέλλα και όπως και με τη Λίλα και με άλλες τεχνίτριες του χώρου, έχουμε μια κοινή λογική, έτσι. Δεν είπαμε ότι θέλουμε να συμβιβαστούμε, ότι όλοι συμφωνούμε σε όλα, στις τεχνικές, τα υλικά και αυτά, αλλά κάποια βασικά που έχουν αποδειχτεί μέσα στα χρόνια, θεωρώ ότι είμαστε κοινά. Εσύ μπορεί να πεις, εγώ μου αρέσει να δουλεύω τα dual, εγώ θα σου πω, εγώ θα ήθελα να μάθω τη φόρμα, οτιδήποτε. Αλλά θα ολοκληρώσω μόνο πολύ σύντομα, πάνω σε αυτό που είπες και πριν, θα κολλήσει αυτό. Θα σας συμβούλευα γενικά, όσοι ακούνε και είναι έτσι με την απορία αυτή, γιατί με τα άτομα που ανταλλάσσομαι δείχνουν να έχουν τέτοιους χαρακτήρες, όπως το είπε και η Στέλλα καλή ώρα, να είσαι αληθινός. Γιατί μέσα στον καιρό, εσύ τώρα άμα πεις, νιώθω ότι πουλιέμαι, γιατί αυτό το top δεν μ' αρέσει, αλλά θα το διαφημίσω, να ξέρεις ότι χτίζεις το όνομά σου πέτρα-πέτρα. Έτσι δεν είναι? Και άμα ξέρω ότι έχω συνεργαστεί 15 φορές με τους πιο απατεώνες, ας πούμε τώρα έτσι απατεώνες, μια λέξη ξεκάρφωτη, θα χάσω και εγώ την αξιοπιστία μου. Θεωρώ ότι σε αυτά όλα η λεπτομέρεια μετράει στο βάθος του χρόνου. Παρακαλώ. Αυτός είναι ακριβώς ο λόγος για τον οποίο τα κορίτσια που με ακολουθούν από την αρχή, από το day one, ξέρουν. Πολλές φορές σε προσωπικά μηνύματα όταν με ρωτάνε, τις λέω, μη πάρεις αυτό, πάρε αυτό, γιατί είναι καλύτερο, ας πούμε. Αυτό το ακριτζέλ είναι πολύ κολόδες, θα σε δυσκολέψει. Πάρε αυτό που είναι ωραίο, ας πούμε. Τα κορίτσια ξέρουν και γι' αυτό το λόγο είναι και ο κόσμος με εμπιστεύεται, γιατί ασχέτως εταιρείας, είπαμε, είναι δουλειά. Ναι, δεν έχει να κάνει με τις εταιρείες και με αυτά, είναι μια δουλειά κι αυτή. Πρέπει να λες πάντα την αλήθεια στον κόσμο. Να σου δώσω ένα παράδειγμα τώρα, μιας που το έφερε κουβέντα. Για εταιρεία που έχει πρόβλημα στη rubber base, ας πούμε, έχει μια rubber base όλη και όλη μόνο αυτή προτείνει π.χ. Η οποία ξέρει ότι δεν είναι καλή, είναι όμως σε αναζήτηση για καινούργια rubber base, φέρνει 2 rubber base, μία πιο λεπτόρευστη, μία πιο παχύρευστη, και τους παίρνω τηλέφωνο να ρωτήσω πόσο όξινες είναι οι βάσεις. Γιατί εγώ, ας πούμε, δεν χρησιμοποιώ primer. Και μου λέει, δεν ξέρουμε. Λέω, τι τεχνογνωσία και εξειδίκευση πουλάτε? Δεν ξέρετε τις οξύτητες που έχουν οι βάσεις, ας πούμε? Πρέπει εγώ μόνη μου να τεστάρω? Και άντε, εγώ ξέρω να τεστάρω, να βρω την οξύτητα. Η τεχνίτρια που έχει τελειώσει τη βασική εκπαίδευση και απλά θέλει να ψωνίσει, ξέρει να τεστάρει? Τι θα κάνει? Θα πάρει τηλέφωνο την εκπαιδεύτριά της. Και άντε, η εκπαιδεύτρια είναι σαν τη Λίλα που την ακολουθεί και τη στηρίζει εφόρου ζωής, της απαντάει η Λίλα. Άμα μια εκπαιδεύτρια είναι, σου πήρε τα λεφτά, δεν σε ξέρω, δεν με ξέρει, γεια σου, πού θα βρουν άκρη? Δηλαδή, κάποιες φορές ακόμη και εταιρείες δεν ξέρουν τη χημεία του προϊόντου τους, πώς συμπεριφέρεται το προϊόν, πώς λειτουργεί. Εξαιρούνται οι περιπτώσεις που η εταιρεία, ο ιδιοκτήτης της εταιρείας είναι τεχνίτης. Εκεί τα πράγματα αλλάζουν δραματικά. Μιλάμε για άλλο level. Ο επιχειρηματίας που απλά του ήρθε να κάνει μια εταιρεία για να γίνει viral και να πουλάει, να γεμίσει τσέπτα λιράκι, δεν έχει ιδέα τι πουλάει. Εγώ αυτό θα ήθελα πολύ να περιοριστεί αυτό από την άποψη, ας κάνουν αυτοί ό,τι θέλουν, αλλά τα άτομα, η τεχνίτρια και ο τεχνίτης τέλος πάντων, να έχει τη γνώση. Να έχει τη γνώση, γιατί εγώ άμα γνωρίζω, αυτομάτως δεν θα με γεμίσει το προϊόν του, ούτε η υπηρεσία του, οπότε δεν θα έχει και επιλογή να επιζήσει. Αυτό. Μια μικρή παρένθεση, όπως το είπες και πριν, και θα την έχουμε και καλεσμένη, μια εκπαιδεύτρια και ambassador του χώρου μιας εταιρείας. Δεν θα πω πολλά, το μόνο που θα πω είναι σε κουβέντα αυτό, μου λέει, Φίλιππα, και εγώ πηγαίνω σε σεμινάρια που πρέπει να πουλήσω, αλλά και εκεί είμαι αληθινή και το αφεντικό μου λέει το ξέρει. Θα πω, κορίτσια, αυτό δεν το χρειάζεσαι τώρα, αυτό δεν βγήκε καλό, μην το πάρεις. Έτσι. Ισχύει. Η ειλικρίνεια τώρα, πάντα ξεπληρώνεται. Πάντα κερδίζει. Εγώ αυτό έχω να πω. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή οι εταιρείες λειτουργούν με PR boxes, τα οποία PR boxes σου δίνουν κάθε μήνα, είτε επιλέγετε εσείς τα προϊόντα, είτε τα επιλέγουν αυτοί για εσάς, ανάλογα με τις ανάγκες της διαφήμισης, και σου ζητάνε να ανεβάζεις κάτι παροχές, ό,τι παροχή βγάζεις την εβδομάδα. Αυτές είναι οι γνωστές φωτογραφίες
που βλέπουμε στα social media με τους απροφητήρες, με τις πετσέτες, με τα λάδια, με τα λάθος σχήματα. Γιατί ας πούμε, εντάξει, και εγώ κάνω παροχή, έχω κάποιες συγκεκριμένες πελάτες που έρχονται. Βέβαια η παροχή μου θεωρώ ότι είναι πιο high-end, πιο luxury. Αλλά πάλι στην παροχή, έχοντας το άγχος και τη βιασύνη να τελειώσει γρήγορα, γιατί ο πελάτης αβιάζεται ή γιατί εγώ θα σχολάσω 1 και 4 τα μωρά και θα έρθουν σπίτι και θα θέλουν να φάνε, εκ των πραγμάτων δεν γίνεται σωστή δουλειά, το αποτέλεσμα το τέλειο που θέλω εγώ να δείξω, έτσι. Άρα, αν η εταιρεία σου δίνει ένα PR box, θα περιμένει μια παροχή, έτσι, με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Αν ο άλλος θέλει το τέλειο, με το σωστό φωτισμό, με τη σωστή γωνία, το αψεγάδιαστο, που εκεί θα πάει φωτογραφία στην εταιρεία και απευθείας θα ανέβει, χωρίς να περάσει εξεργασία ή γραφίστα, εκεί πρέπει να πληρώσεις. Εκεί είναι άλλο πράγμα, γιατί δουλεύεις είτε με μοντέλο, εκεί περνάμε στο UGC πλέον, έτσι, το οποίο είναι το User Generated Content, που σημαίνει ότι σε πληρώνω για να μου δημιουργείς περιεχόμενο. Θέλω ένα reel, θέλω μια φωτογραφία, αλλά πρόσεξε, δεν θέλω εγώ μετά αυτό το reel να κάθομαι και να το κόβω, να το ράβω, να το μοντάρω, να βάλω μουσικές, να βάλω έτσι, να βάλω γιουβέτσι. Το θέλω έτοιμο, απλά να μου το στείλεις και να το ανεβάσω. Ναι, θέλω μια φωτογραφία η οποία να είναι έτοιμη. Δεν θέλω να κάθομαι και να διορθώνω, να αλλάζω, να κάνω να run. Άρα εκεί περνάμε σε αυτό το επίπεδο, το οποίο είναι το user generated content. Το πρόβλημα όμως ποιο είναι τώρα? Ότι οι εταιρείες αυτούς τους τίτλους δεν τους ξέρουν, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί τίτλοι, έτσι. Υπάρχει ο Educator Coach, που είμαι και εγώ, που σημαίνει ότι επειδή είμαι εκπαιδευτής, μπορώ να προσφέρω και σεμινάρια, είτε σε μαγαζιά, είτε σε ακαδημίες που τυχόν έχει η εκάστοτε εταιρεία, είτε να κάνω στα προσωπικά μου σεμινάρια affiliate και να χρησιμοποιήσω, να με στηρίξει προϊόντα. Δηλαδή να μου πει η εταιρεία, θα σου στείλουμε εμείς όλα τα προϊόντα στο σεμινάριό σου. Άρα υπάρχει και αυτός ο τίτλος. Υπάρχουν και οι τίτλοι αυτού που κάνεις εσύ. Εσύ τώρα αυτή τη στιγμή είσαι community creator, δημιουργείς μια κοινότητα. Στην τελευταία μου συνεργασία, ας πούμε, μου λέγανε συνέχεια είσαι ambassador της εταιρείας, είσαι ambassador. Λοιπόν, ambassador σημαίνει ότι είμαι στην εταιρεία πάρα πολλά χρόνια, με καλούν σε events, είμαι μέλος της εταιρείας, έχω άποψη για τα πράγματα. Ο ambassador είναι, ο brand ambassador είναι πάρα πολύ άλλο level συνεργασία. Δεν είσαι ambassador όντας 2-3 μήνες σε μια εταιρεία απλά επειδή διαφημίζεις τα προϊόντα σου. Καταλαβες. Δηλαδή δεν ξέρουν και οι ίδιοι τους τι είναι αυτό που αγοράζουν. Ο ambassador είναι μέσα στην ύλη, δεν πρέπει να είναι? Μέσα σε όλα. Μέσα σε όλα πρέπει να είναι μόνιμο στο επίκεντρο της εταιρείας, να διαφημίζει, να βρίσκεται σε event, να βρίσκεται σε καμπάνιες, να βρίσκεται στις εκθέσεις. Ας πούμε, εμένα μου λέγανε, μα είσαι ambassador της εταιρείας και δεν με καλούσαν ούτε στην έκθεση. Πώς είσαι ambassador της εταιρείας, ας πούμε? Λοιπόν, και υπάρχει ο affiliate creator, ο οποίος δημιουργεί περιεχόμενο και παίρνει ποσοστά από τις πωλήσεις, όπου βλέπεις εκπτωτικό κωδικό. Βάλε το κωδικό τάδε και έχεις 10% έκπτωση στο καλάθι. Αυτό είναι το affiliate creator, όπου εκεί, μπράβο, είναι το πρόσωπο της εταιρείας. Αυτό, ναι. Εκεί σου δίνουν ποσοστά επί των πωλήσεων. Υπάρχει ο content creator, υπάρχει και affiliate και UGC. Ο UGC γενικά μπορεί να κάνει πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Και υπάρχει και ο in-house creator, ο οποίος είναι μέσα στην εταιρεία, δεν είναι κάπου απομακρυσμένο κτλ. Οπότε η εταιρεία, σε προσλαμβάνει γιατί της άρεσε η δουλειά σου, σου κάνει μια πρόταση, σε θέλουμε να σε πάρουμε από εκεί που είσαι, γιατί ουσιαστικά σε παίρνουν από κάπου που είσαι, κάπου θα είσαι, δεν υπάρχει περίπτωση. Σου πετάνε ένα τυράκι ότι θα έχουμε σεμινάρια, θα έχουμε αυτό, θα έχουμε εκείνο, θα έχουμε τ' άλλο, γίνεται χαμός, είμαστε πρώτοι στα site, άμα μπεις, βλέπουμε μέσα στα site ποια εταιρεία έχει περισσότερα κλικ, θα έχεις αυτό, θα έχεις εκείνο, θα έχεις και στο τέλος δεν έχεις τίποτα. Και ποιο είναι το πιο ενοχλητικό είναι, δεν έχω τίποτα, με πληρώνει όμως σταθερά και κάθε μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει, τα λεφτά έρχονται, Όταν όμως σου παίρνουν ενοχλητικά τηλεφωνήματα και σου λένε δεν κάνεις πωλήσεις, δεν ξέρουμε αν κάνεις πωλήσεις, τελικά κάνεις πωλήσεις, οι μαθήτριες σου παραγγέλνουν από εμάς, πες τις να βάζουν στα σχόλια, είμαι μαθήτρια της Στέλλας Βλαχάτσου, να τους βάλουμε κανένα δωράκι και καλά. Γιατί δεν χρησιμοποιείς
Γιατί δεν χρησιμοποιώ, δηλαδή, όπα, μπάστα, εγώ δεν συμφώνησα ποτέ για πωλήσεις. Εγώ δεν είμαι πολιτής. Ναι. Είμαι, πρώτα απ' όλα είμαι τεχνίτρια, φίλε. Ούτε καν εκπαιδεύτρια δεν θεωρώ τον εαυτό μου. Οκ, είμαι 5 χρόνια κάνω μαθήτρες, αλλά έχω κάνει ελάχιστα τμήματα και περισσότερο δουλεύω με ιδιαίτερα. Άρα πρώτα απ' όλα είμαι τεχνίτρια και είμαι creator, γιατί αυτό μου αρέσει να κάνω. Εσύ όταν με πήρες γιατί σου αρέσει αυτό που κάνω, προφανώς. Γιατί τώρα μου ζητάς να κάνω κάτι άλλο, κατάλαβες, δεν doesn't make sense, δεν βγάζει νόημα. Ναι. Οπότε, όταν τα red flags, ας πούμε, κάποια red flags, είναι όταν ξεκινάς, όταν ξεκινάς να κάνεις μια συνεργασία, συζητάς τις απαιτήσεις που έχεις εσύ από την εταιρεία, τι θα σου δίνει και τι ζητάει η εταιρεία από σένα, τι θα σου παίρνει. Ναι, σου λέει παράδειγμα, Άννα και η Νάνση, παθούσα και η Νάνση, τα έχει φάει και αυτή στη μάπα. Καλησπέρα Νάνση. Καλησπέρα. Λοιπόν, οπότε σου λέει η εταιρεία π.χ. Εγώ θέλω 4 φωτογραφίες την εβδομάδα. Έτσι, τώρα σου μιλάω και εγώ 38 παράδειγμα πολύ πρόσφατο δικό μου. 4 post την εβδομάδα, είτε reels είτε φωτό, δεν μας ενδιαφέρει. 4 την εβδομάδα στον αριθμό. Και that's it. Και ένα live το μήνα. Τα live γίνανε 2. Θα βγεις και στη στάδια του μήνα να δείξουμε και αυτό. Θα βγω. Δεν ανεβάζεις και ένα story να προσκαλέσεις τον κόσμο στην έκθεση. Δεν ανεβάζεις και ένα βίντεο να δείξεις τα καινούργια αυτά που ήρθαν τώρα. Δεν κάνεις και ένα βίντεο να δείξεις φρουτάκια, αστεράκια, κερασάκια και πουλάκια. Όπα, περίμενε. Αυτά εδώ είναι εξτρά. Δεν ήταν μέσα στη συμφωνία. Αλλά κανένας δεν λέει ότι ξέρεις κάτι. Εμείς θέλουμε αυτά τα εξτρά και θα σου δώσουμε εξτρά. Δεν μπορώ άλλο. Τι γράφει. Δεν έχω σταματήσει, θα με πνίξει. Ναι, ρε φίλε, θέλουμε να πάμε διακοπές το καλοκαίρι. Δεν τρέχεις και την εταιρεία, δηλαδή. Τέλος πάντων. Και κάπου λες, όπα, δηλαδή τι γίνεται. Και λες, οκ, θα στηρίξω, είναι η εταιρεία μου. Γιατί όταν μπαίνεις σε μια εταιρεία, μπαίνεις με το σκεπτικό ότι είμαι κομμάτι της εταιρείας, θα στηρίξω, να ανεβάσουμε την εταιρεία, έτσι, να στηρίξουμε κτλ. Αλλά όταν δεν βλέπεις ότι είναι μονόπλευρο αυτό, ότι μόνο δίνεις και δεν παίρνεις, και κάποια στιγμή, ας πούμε, ζήτησα κάποια πράγματα τα οποία χρειαζόμουν, 2-3 πράγματα από μια εταιρεία, ενώ μου είχε στείλει μια τεράστια γκάμα προϊόντων, έτσι. Κάποια στιγμή ζήτησα ένα milky top, κάποια πράγματα που χρειάζομαι, και μου λένε, εντάξει, περίμενε, τώρα έχεις 2.500 προϊόντα στα ράφια, δούλεψε με αυτά. Δηλαδή, στα 5 μπουκαλάκια ακόμα που σου ζήτησα εγώ για να βγει το σωστό αποτέλεσμα θέλω αυτό το δικό σου το milky top. Έχω milky top και από άλλες εταιρείες να βάλω. Αλλά γιατί να το βάλω, θέλω να μου στείλεις το δικό σου, να το δω πριν το βάλω. Δεν είναι. Τώρα λέω παραδείγματα, έτσι. Ναι, αυτά έτσι, είναι τα γενικά είναι τα red flags. Όταν σου ζητάνε παραπάνω από ό,τι έχει συμφωνηθεί εξ αρχής, ή όταν βλέπεις ότι δίνεις από μόνο σου, γιατί ήμουν σε εταιρεία που έδινα παραπάνω, αυτοί τα βλέπαν και μου λέγανε πάρε 100 ευρώ μπόνους αυτό το μήνα, γιατί το live σου είχε 30k κόσμο μέσα. Από μόνοι τους, χωρίς να μιλήσω εγώ. Και υπάρχουν και άλλοι που σου λέει, τα φτιάχνει αυτή, ρίξε. Επίσης να πω ότι π.χ. timing και deadline μπορεί να έρχονται mail και να σου λένε αυτή την Παρασκευή θέλουμε αυτό, αυτή την Παρασκευή θέλουμε αυτό, για όλο το μήνα, 4 Παρασκευές π.χ. θέλουμε να είναι αυτό το βίντεο. Πες μου. Πάνω σε αυτό ακριβώς θέλω να κάνω 2 ερωτήσεις. Πρώτα απ' όλα, είσαι αποκλειστικός με την εταιρεία? Γιατί το ρωτάω αυτό? Γιατί όταν θα έρθει μια εταιρεία εμένα και θα μου ζητήσει deadline, αυτό πληρώνεται εξτρά, χαρά μου. Εγώ θα κάνω δουλειά στην άκρη για να βγάλω το δικό σου το project. Δηλαδή... Ακριβώς. Λοιπόν, συνήθως στην Ελλάδα λειτουργούν αποκλειστικά. Δηλαδή αυτή τη στιγμή εγώ στην Ελλάδα από όσο είμαι σε θέση να γνωρίζω δεν υπάρχει UGC ο οποίος να παίρνει PR box από πολλές εταιρείες και κάθε εβδομάδα να μας δείχνουν κάτι διαφορετικό. Υπάρχουν μόνο κάποιοι εκπαιδευτές οι οποίοι δείχνουν αυτά που τους αρέσουν και που τους στέλνει και κάποιος κανένα PR πακετάκι να τους ευχαριστήσει γιατί το έδειξες, σε αυτό το στυλ.
Αποκλειστικός UGC που να δείχνει τα πάντα, να συνεργάζεται με όλους και να πληρώνεται από όλους, δεν υπάρχει. Συνήθως θέλουν αποκλειστικότητα, η οποία ναι, σαφώς θα πρέπει να χρεώνεται παραπάνω, να πληρώνεται παραπάνω. Άρα είπαμε, τα deadlines πληρώνονται όταν έχεις απέτηση σε συγκεκριμένες ημερομηνίες να λαμβάνεις συγκεκριμένο περιεχόμενο και όχι μόνο και directed content, δηλαδή να σου λέει το θέλω cinematic, το θέλω σκοτεινό, το θέλω directed σημαίνει αυτό, okay. Βεβαίως, κατευθυνόμενο περιεχόμενο, πώς το θέλει να σου λέει ακριβώς, αυτό πληρώνεται. Άλλο, τα εμπορικές απαιτήσεις, sales, εκπτώσεις, ανεβάστε, έκθεση, ανεβάστε. Όλα αυτά, οι εμπορικές απαιτήσεις, sales, campaign κτλ. Πρέπει να πληρώνονται έξτρα. Εγώ έχω το δικό μου το προφίλ, το μικρό και ταπεινό, που δεν έχει followers, γιατί δεν κυνηγούσα followers εγώ είμαι UGC. Εγώ φτιάχνω περιεχόμενο για να το πουλάνε αυτοί. Δεν με ενδιαφέρει άμα στο δικό μου το προφίλ θα μαζευτούν από κάτω να μου βαράνε παλαμάκια. Εγώ ξέρω ποια είμαι. Εγώ δεν θέλω να ανεβάζω, ρε φίλε του, στο δικό μου το προφίλ εκπτώσεις σε 50%, 40%, το μεγάλο παζάρι, περάστε κόσμο, πάρτε απ' όλα. Δηλαδή, δεν γουστάρω, πώς θα γίνει. Άμα θέλεις να το κάνω, θα με πληρώσεις καλά, ρε φίλε, για να το κάνω. Τζάμπου δεν το κάνω. Ή φτιάχνουμε αυτό το project, ανεβάστε το όλοι το reel να παίξει. Όχι, δεν το ανεβάζουμε. Δηλαδή, πώς να σου πω, οτιδήποτε. Επίσης, όλα τα βίντεο με τα talking points, με τα voice over, ας πούμε, αν παρατηρήσετε όσοι με ξέρετε, ας πούμε, εγώ δεν θέλω να μιλάω γενικά στα βίντεο μου. Μου αρέσει η μουσική μου και γενικά όταν δουλεύω έχω μουσική, βάζω μια ωραία μουσικάρα που μου ταιριάζει και παίζει το βίντεο. Όταν σου ζητάει talking, όταν σου ζητάει voice over ή πλάνα με τη μούρη σου που προϋποθέτω ότι εγώ θα κάτσω να στήσω τα φώτα, θα κάτσω να στολιστώ, εκεί πάλι πρέπει να πληρωθεί αλλιώτικα αυτό. Όπως επίσης και τελευταίο που θα πω, τα revisions, που είναι οι αλλαγές. Εγώ σου έφτιαξα το βίντεο. Αυτό το κομμάτι που δείχνεις εκεί το μπουκαλάκι, επειδή θα καταργηθεί τώρα το μπουκαλάκι, κόψ' το. Η γραμματοσυρά που έβαλε στα κάψουλ δεν μας αρέσει, άλλαξε την, βάλε μια πιο αδυνατή που να μην είναι τόσο ball. Όλα αυτά τα revision και οι αλλαγές που πρέπει εγώ να κάτσω και να ξανακόψω και να ξαναράψω το βίντεο, όλα αυτά πληρώνονται εξτρά. Πράγματα τα οποία κανένας δεν τα ξέρει. Νομίζουν ότι θα σου δώσουν ένα ποσό ή ένα πακέτο ή όλη την γκάμα των προϊόντων και ένα ποσό και θα σου ζητάνε την Άρτα και τα Γιάννενα. Το θέμα είναι να ενημερώνεις εσύ, να ξέρεις, να κοστολογείς τη δουλειά σου και τις λες εξ αρχής ότι εγώ για να στα κάνω αυτά χρεώνω αυτό. Οτιδήποτε εξτρά απέτηση υπάρχει θα χρεωθεί. Γενικά δεν ξέρουν τι αγοράζουν. Αυτό θα πω. Σαν κατακλείδα. Εγώ θα πω ότι στο προηγούμενο live τόλμησα και είπα ότι ο χώρος στην Ελλάδα είναι πολύ μικρός και η Νάνση κάτι πετάει εδώ, και ενώ με την Νάνση εγώ προσωπικά δεν έχουμε ακόμα κάποια συγκεκριμένη ανταλλαγή. Εγώ κατάλαβα, Νάνση, γιατί πράγμα μιλάς. Ναι. Αλλά η αλήθεια μαθαίνεται πάντα στο τέλος. Λοιπόν, τα κορίτσια ξέρουν, έχει καεί η γούνα τους, τα έχουν περάσει και τα έχουν ζήσει και όλα αυτά. Γενικά, εμένα δεν με πειράζουν οι απαιτήσεις, είμαι συνεννοήσιμος άνθρωπος και έχω το γνώθι σε αυτόν το που ζω και ποια είναι η βιομηχανία αυτή τη στιγμή που υπάρχει. Οπότε, αν μια εταιρεία η οποία είμαι πολύ ευχαριστημένη και την αγαπώ και έχω δώσει το 100% μου ζητήσει και ένα βίντεο, ή ένας εκπαιδευτής δεν μπορεί να κάνει το live και πρέπει να βγεις, εννοείται 1000% θα βοηθήσω, δεν υπάρχει περίπτωση, αλλά όταν σου ζητάνε παράλογα πράγματα και η συμπεριφορά, ο τρόπος που στα ζητάνε, δηλαδή παίζει σημαντικό ρόλο. Ο τρόπος, ο τόνος και ο τρόπος που σου μιλάνε. Εντάξει, έχω συνεργαστεί με εταιρεία 2 χρόνια, ο Φίλιππας ξέρει, τα έχουμε πει και ιδιωτικά, η οποία είναι... είναι ευρείας, θα πω, είναι για όλους η εταιρεία, δεν είναι από τις high-end, τις ακριβές εταιρείες, αλλά ήταν επαγγελματίες σε όλα, στον τρόπο που ποστάρουν, στον τρόπο που προωθούν, στη συνεργασία που είχαμε τους γραφίστες, στον τρόπο επικοινωνίας, στα προϊόντα, στην στα πάντα, σε όλα τα επίπεδα, επαγγελματισμό σε όλα τα επίπεδα. Και έφυγα από τον επαγγελματισμό σε όλα τα επίπεδα και πήγα σε ένα πολύ κακό επαγγελματισμό, όπου εκεί βλέπεις η μέρα με τη νύχτα, τέλος πάντων. Τώρα, έχουμε κάποιες απορίες. Επίσης να πω για τα κορίτσια που ενδιαφέρονται.
Εγώ προσωπικά δεν έχω στείλει μήνυμα ποτέ σε εταιρεία, ποτέ. Να πω ότι με ενδιαφέρει, θέλω να συνεργαστούμε, μπλα μπλα μπλα, ποτέ. Αν θέλετε να σας πλησιάσει, να προσεγγίσετε μια εταιρεία που σας ενδιαφέρει να συνεργαστείτε, αυτό που έχετε να κάνετε είναι να ανεβάζετε ωραίες δουλειές με τα προϊόντα τους και να τους ταγκάρετε. Έτσι κι αλλιώς αυτοί βλέπουν, παρακολουθούν, πιστέψτε με, ψάχνουν καλούς artists, nail artists, πάντα χρειάζονται nail artists. Οπότε αν θέλετε να προσεγγίσετε, με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να ανεβάζετε περιεχόμενο με τα προϊόντα τους και να τους ταγκάρετε. Ιδάλλως, μπορείτε να στείλετε και mail απευθείας και να τους πείτε ότι θα με ενδιαφέρει μια συνεργασία με την εταιρεία σας, μου αρέσουν τα προϊόντα σας, τα δουλεύω, τσεκάρετε το προφίλ μου και θα σας απαντήσουν. Όλοι απαντάνε, δεν θα σας έχουν στο περίμενα. Αλλά εγώ προσωπικά δεν έχω προσεγγίσει ποτέ, ακόμα μου στέλνουν, ο Φίλιππας ξέρει, πριν 2 μέρες πάλι δέχτηκα πρόταση. Εντάξει. Αλλά ναι, στέλνουν μόνοι τους συνήθως. Απλά πρέπει λίγο να τους τραβήξετε και λίγο το μπλέμα, να τους πείτε, ξέρεις, είμαι εδώ, υπάρχω κτλ. Αν δεν κάνεις tag Ιωάννα, δεν θα σε δουν. Τώρα, όσον αφορά τα βίντεο και τα reels και αυτά, γιατί και πολλά κορίτσια μου στέλνουν και αγχώνονται, εγώ δεν έχω πάρει ποτέ σεμινάριο που αφορά το editing, που αφορά τα βίντεο και τα reels και τα λοιπά. Θεωρώ ότι λίγο έχει ξεφύγει και αυτό, γιατί βλέπω και στο Instagram κάτι βιντεάκια τα οποία είναι πολύ extreme και έχουν και AI μέσα. Δεν μ' αρέσει, δηλαδή χάνουμε λίγο την ουσία. Είμαστε nail artists, θέλουμε να δείξουμε τον ήχη, θέλουμε να δείξουμε το manicure, θέλουμε να δείξουμε το προϊόν. Όλα αυτά τα εφέ και αλλάζουν και κάνουν, δηλαδή για ποιο λόγο? Δεν το καταλαβαίνω. Οπότε θεωρώ ότι θα χάσω λίγο το δρόμο μου μπαίνοντας σε άλλα χωράφια που έχει να κάνει με τη βιντεογράφηση. Ό,τι κάνω το κάνω μόνη μου. Απλά ανακαλύπτεις τις εφαρμογές, δοκιμάζεις με τον καιρό, ρωτώντας πας στην πόλη που λέμε. Εγώ ουσιαστικά είμαι αυτοδίδακτη όσον αφορά τα βίντεο και αυτά, δηλαδή δεν έχω κάνει κάποιο σεμινάριο. Και να σου πω και κάτι, και δεν έχω βρει και κάποιο σεμινάριο. Είχα βρει ένα μιας Ρωσίδας, δεν θυμάμαι το όνομά της. Πάντων είχα βρει ένα σεμινάριο που θα με ενδιαφέρει πολύ να κάνω, αλλά ήταν πανάκριβο. Δεν μπορούσα εκεί την περίοδο με τίποτα να το πάρω. Και για οτιδήποτε άλλο κυκλοφορούσε εκεί την περίοδο, απλά δεν. Ήταν κακό και το αποτέλεσμα που μου δείχνανε. Δεν μου άρεσε, οπότε δεν υπήρχε και λόγος να το κάνω. Πες, θες να με ρωτήσεις κάτι? Εγώ ήθελα να πω λίγο, επειδή ξέρω ότι σήμερα μας αφιέρωσες μια φορτωμένη σου μέρα και θέλω να προσαρμοστούμε πάνω στο δικό σου το πρόγραμμα. Ναι, έχουμε ώρα, μην αγχώνεσαι. Ωραία. Ανέλαβε το εσύ, τις ερωτήσεις τις ξέρεις πάνω κάτω, τα θέματα που είπαμε που θέλουμε να μιλήσουμε. Νομίζω πάει καλά, άμα θέλουμε να συμπεριλάβουμε λίγο και τα σχόλια. Θέλω να σταθώ εδώ σε ένα σχόλιο που μας γράφει η What Dreams May Come True, μάλλον. Άκου λίγο. Η εταιρεία εγώ συνήθως μία ήταν η μόνη η οποία δεν δεχόταν ότι το προϊόν της είναι κακό. Δεν το δεχόταν με τίποτα. Και ακόμα κινείται έτσι και ακόμα χάνει πελάτες έτσι. Γιατί αν πάρεις τηλέφωνο αυτή τη στιγμή στην εταιρεία και τους πεις ότι η Rubber σου μου κάνει χημικό έγκαυμα, θα ρίχνουν πάντα το φταίξιμο στον τεχνίτη. Δεν ξέρεις, η λάμπα σου είναι κακή, πρέπει να αλλάξεις λάμπες, πρέπει να προσέξεις την ποσότητα. Δηλαδή, συνήθως οι εταιρείες ακούνε και προσπαθούν να προσαρμόσουν το προϊόν, να αλλάξουν τη φόρμουλα, να το διορθώσουν. Έχω τύχει περίπτωση που έχουν βγάλει και από την κυκλοφορία προϊόντα γιατί δεν ήταν καλά. Εντάξει. Ποια είσαι, πες μου λίγο και το όνομά σου να ξέρω. Αλλά είναι, δηλαδή από όλες τις εταιρείες που έχω συνεργαστεί, εγώ μόνο μία δεν δεχόταν με τίποτα ότι το προϊόν της είναι κακό ή έχει θέμα και προσπαθούσαν να ρίξουν το φταίξιμο στον τεχνίτη πάντα. Ίσως στην εταιρεία μου είχαν. Οκ. Ξέρω ο Φίλιππος λέει. Τι άλλο θέλετε να. Πρέπει ξαναδώ λίγο γιατί το. Ναι, πρέπει, άμα έχεις αλλάξει τώρα φωτογραφία και τέτοια, πρέπει να ξαναμπω να δω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ναι, μην λες όνομα γιατί πίστεψέ με. Βλέπουν πολύ. Απλά δεν είναι μέσα να παίξουν. Κακόβουλο ή ο άλλος άμα είναι κακόβουλος μπορεί να σου κάνει μεγάλη ζημιά και το θέμα είναι απλά ότι δεν θα έχουμε. Εγώ προσωπικά δεν έχω. Όχι ότι φοβάμαι. Δεν έχω την οικονομική άνεση να μπω σε τέτοια παιχνίδια δικηγορηλίκια και τέτοια. Αυτό είναι το θέμα. Γι' αυτό
προσπαθούμε λίγο, δεν χρειάζεται να υποθούν όλα στο live. Το θέμα είναι να καταλάβουμε λίγο και μετά δικτυωνόμαστε ο καθένας. Να καταλάβετε τη γενική εικόνα. Ναι, τώρα, επειδή με ρώτησε πριν η Ιωάννα με ρώτησε πριν αν είναι μέσα ακόμα η Ιωάννα. Με ρώτησε πώς τα κάνω, αν τα κάνω όλα μόνη μου. Τα κάνω όλα μόνη μου. Δεν έχω επαγγελματικό εξοπλισμό, δεν έχω τα τρελά φώτα, φωτογράφησης και όλα αυτά. Έχω 2 λάμπες από το IKEA, that's it, αυτές εδώ. Προσπαθήσαμε να φύγει προς τα εκεί. Έχω διάφορα χαρτόνια τα οποία χρησιμοποιώ σαν φόντα. Και έχω και αυτά τα φώτα τα οποία είναι με τα χρώματα που αλλάζουν, που σου δίνουν μία νότα φωτός, ας πούμε, στο βίντεο σου. Έχει και ο Φίλιππος τέτοια από πίσω του αυτή τη στιγμή. Τέτοια. Αυτά. Ένα κινητό με πάρα πολύ καλή κάμερα. Εγώ χρησιμοποιώ Android, δεν θα πω ποια εταιρεία έχω και τι μοντέλο έχω. Αν θέλετε μπορείτε να μου στείλετε προσωπικό μήνυμα. Δεν συμπαθώ τα iPhone. Δεν μου αρέσει το λογισμικό τους. Στα Android βρίσκω καλύτερες εφαρμογές με τις οποίες μπορώ να δουλέψω μετά. Πες μου. Εγώ θέλω να ρωτήσω αυτό, επειδή ο καθένας τα παίρνει λίγο διαφορετικά. Εσύ για κάποιο λόγο σου βγήκε αυτή η όρεξη και ασχολήθηκες με το κομμάτι φωτογραφία, στήσιμο και τέτοια. Τώρα μπορώ όμως να καταλάβω και μία που δεν την τραβάει καθόλου, να μην έχει και να μην ξέρει και από πού να ξεκινήσει. Εσύ έχεις τίποτα τέτοιο βοηθητικό σεμινάριο ή κάτι που μπορεί μία να ξεκινήσει, να δει 5 βασικά πράγματα, δεν ξέρω εγώ τι, ή που θα μπορείς να την καθοδηγήσεις? Γιατί φαντάζομαι ότι έχεις κάποια συγκεκριμένη ροή, έτσι, δηλαδή είναι κάτι που μαθαίνετε, δεν είναι ότι κάθε φορά πρέπει να ξέρεις όλο τη γνώση. Κοίτα, μακάρι και εγώ να είχα κάποιον να μου πει εξ αρχής ότι θα δουλέψεις με αυτή την εφαρμογή, θα κάνεις αυτό, για να μου γλιτώσει χρόνο από το να χάσω χρόνο σε πολλά πειράματα, ας πούμε. Συγγνώμη λίγο, Λίλα, τι εννοεί? Δεν πειράζει, Λίλα, ας περιορίστηκε προς τα έξω. Όσοι είναι να είναι εδώ μέσα, είμαστε εδώ νομίζω, δεν πειράζει. Επειδή καπνίζουμε. Αφού δεν φαινόμαστε. Μάλλον, εντάξει. Εγώ μάλλον που έφτιαχνα έτσι θα κατάλαβε. Και εγώ έφτιαχνα. Δεν πειράζει. Εμείς δεν θέλουμε να γίνουμε famous, θέλουμε εδώ η πληροφορία. Το θέμα όμως, ξέρεις ποιο είναι, ότι είπαμε για εξοπλισμό δεν χρειάζεται να έχεις το τρέλο. Δηλαδή, να σου πω την αλήθεια, εγώ το αποτέλεσμα που βγάζω αυτή τη στιγμή, δεν θεωρώ ότι άμα πάρω την τεράστια λάμπα του στούντιο θα δω διαφορά στο βίντεο μου. Γι' αυτό και δεν μπήκα στη διαδικασία στο τρυπάκι να δοκιμάσω. Κάποια στιγμή θα το κάνω και αυτό, θα το δοκιμάσω. Αλλά γενικά στα βίντεο, ας πούμε τώρα εγώ έχω ένα κινητό το οποίο έχει 8K βίντεο, όχι 4K, έχει 8K. Ή ας πούμε είδα μια κοπέλα που πήρε το Samsung S, δεν θυμάμαι και νούμερο, και το ανέβαζε και έρχονται βιντεάρες. Πήρα το Samsung το έτσι, 8K βίντεο στα 30 fps. Το πρόβλημα όμως, ξέρεις ποιο είναι, ότι οι πλατφόρμες δεν υποστηρίζουν αυτή την ανάλυση. Αυτό. Δηλαδή, εγώ κάνω βίντεο κρίσταλο, αλλά το Instagram, ας πούμε, ή το TikTok σου πάει μέχρι 720x1080p, τέλος. Μέχρι εκεί δηλαδή, δεν μπορείς να πας παρακάτω. Οπότε δεν έχει νόημα και η super duper κάμερα. Αυτό που παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο είναι ο φωτισμός, καλά φώτα. Παίρνουμε ναρκωτικά. Εγώ αυτή τη στιγμή εδώ μέσα δεν έχω καθόλου καλό φωτισμό και φαίνεται στο αποτέλεσμα. Χρειάζεται από μπροστά και εγώ δεν έχω, μόνο αυτά τα φώτα είναι ανοιχτά. Ναι. Αλλά γενικά ο Μάνος μου, Μάνο, τα λέγαμε. Σία μου, κάθε Σάββατο είναι το προγραμματισμένο να γίνεται το live. Ναι, για αρχή και βλέπουμε πώς πάει. Σκέφτομαι ίσως τον Αύγουστο, παιδιά, να κάνουμε ένα break. Νομίζω είναι το πιο λογικό. Και να ξαναξεκινήσουμε μετά. Μου το λέτε κι εσείς πώς θέλετε. Ναι. Το μόνο που θέλω να πω, παρένθεση στη φωτογραφία που λες, παιδιά, βλέπουμε ότι κάτι παιδιά από Ινδίες, δεν ξέρω εγώ, με κάτι κινητά εκεί των 300 ευρώ και βγάζουν υπερπαραγωγές. Πρέπει, άμα θες να ασχοληθείς, αυτό. Και επίσης να πούμε, ξέχασα να πω, είναι σημαντικό για τα κορίτσια να το γνωρίζουν. Σωστά και αυτό που λέει και η Λίλα. Συγγνώμη, πάντα πανάκι τέτοιο που καθαρίζει τα γυαλιά οθόνης. Εννοείται, γιατί οι δαχτυλιές, η λιπαρότητα από τα δάχτυλα, τα πάντα όλα. Ότι ουσιαστικά εμείς
είτε είμαστε creators απλοί, είτε είμαστε UGC, είτε είμαστε affiliate, είτε είμαστε οτιδήποτε, πληρωνόμαστε για τη δημιουργικότητα, για τα set που παρουσιάζουμε, πληρωνόμαστε για την παραγωγή, για το χρόνο μας, για το editing, για το availability, διαθεσιμότητα. Τι σημαίνει αυτό? Αύριο μέχρι τις 1 η ώρα το μεσημέρι θέλω αυτό το βίντεο. Αυτό είναι η διαθεσιμότητα. Για το usage value και πολλά άλλα. Δηλαδή, δεν πληρωνόμαστε μόνο για αυτό που βλέπεις εσύ μια φωτό. Είναι πολλά από πίσω που πρέπει να λαμβάνονται υπόψη όταν μια εταιρεία σε προσλαμβάνει. Αλλά και πάλι σου λέω, οι εταιρείες δεν ξέρουν τι αγοράζουν. Δηλαδή, σε παίρνουν με ένα ποσό ή με ένα πακετάκι και σου λένε είσαι ambassador, τέλος. Ποιος ambassador, από πού και ως πού ambassador? Αυτό. Κάποιες εταιρείες συμφωνούν με κλειστό, με συμφωνητικό, το οποίο σε δεσμεύει για κάποιο χρονικό διάστημα και κάποιες είναι free. Προσοχή, έτσι. Για πες τα και αυτά θέλουν προσοχή γιατί γενικά, ναι. Ας και πούμε, αυτά πληρώνονται επιπλέον. Όταν εγώ αποφάσισα να φύγω από μια εταιρεία για να πάω σε μια άλλη γιατί μου δίνανε περισσότερα χρήματα, η εταιρεία μου προσπάθησε να μου δώσει παραπάνω χρήματα και αυτή για να με κρατήσει και να μου κάνει κλειστό συμφωνητικό 2 χρόνια για να με δεσμεύσει ότι θα παραμείνω εγώ για τουλάχιστον 2 χρόνια ακόμα θα μείνω. Εγώ δεν δέχτηκα γιατί θέλησα να πάω στην άλλη εταιρεία με περισσότερα χρήματα, αλλά στην άλλη εταιρεία ήταν ανοιχτά τα πράγματα, με τα λόγια δηλαδή, δεν υπάρχουν. Συνήθως δεν υπάρχουν συμφωνητικά, είναι πολύ λίγες εταιρείες που το κάνουν. Αλλά το έχω κάνει και αυτό, υπάρχει δηλαδή. Εκεί θα πρέπει να διαβάσουν πάρα πολύ προσεκτικά το τι ζητάει η εταιρεία, τι πρέπει να ανταπεξέλθουν και τι πρέπει να προσέξουν. Ας πούμε, έχει τύχει πολύ γνωστή εκπαιδεύτρια, πάρα πολύ γνωστή, η οποία κάποια στιγμή ήθελε να κάνει ένα team με κοπέλες για διαφήμιση και είχε πει ότι ψάχνουμε ambassadors, στείλτε μας τα βιογραφικά σας ή τα link των προφίλ σας, ας πούμε, για να ενταχθείτε. Και εκεί υπήρχε ένα συμφωνητικό ότι, δηλαδή με κάτι τρελά πράγματα, του ότι άμα βγεις και μιλήσεις για την εταιρεία ή πεις οτιδήποτε για την εταιρεία έχεις πρόστιμο 2.000 ευρώ, κάτι τραβηγμένα πολύ πράγματα, ας πούμε. Τέλος πάντων, γενικά θέλει προσοχή, διαβάζετε σε τι συμφωνείτε. Επίσης, στις μέρες μας, παιδιά, έχουμε και το chat. Βάλτε τι εκεί μέσα, δεν είπαμε πάρτε την πληροφορία, αλλά σε μερικά πράγματα είναι πολύ βοηθητικό. Βάλε μέσα το συμφωνητικό και όχι, εγώ είχα συμβουλευτή νομικό, έχω φίλη δικηγόρο, τους το είχα στείλει. Είναι ακόμα ok, μου λέει εννοείται, ναι. Είναι ok, δεν είναι λέει κάτι πολύ formal, είναι ένα απλά ιδιωτικό συμφωνητικό, το σπάσα ανά πάσα ώρα και στιγμή. Επίσης όμως έχει πάρα πολύ σημασία να πω ότι αυτό που υπογράφουμε και αυτό που συμφωνούμε πρέπει και εμείς να είμαστε τυπικοί σε αυτό. Δηλαδή όπως η εταιρεία κάθε μήνα σου στέλνει τα προϊόντα σου και τα χρήματά σου, πρέπει και εσύ να παραδίδεις την ώρα σου και αυτό που πρέπει να παραδώσεις. Γιατί εγώ υπήρξα υπεύθυνη ομάδας 40 ατόμων, οι οποίες τις κυνηγούσα και γιατί δεν ανέβασες και γιατί δεν ανέβασες και πότε θα ανεβάσεις. Αρρώστησα, πονούσε το δόντι μου, έτρεχα, δεν πρόλαβα, δεν έκανα, δεν έδειξα. Οπότε, αν αποφασίσεις να μπεις σε αυτό το κομμάτι και θες να είσαι σωστή επαγγελματίας, θα πρέπει και εσύ να παραδώσεις το χρόνο σου, αυτά που σου ζητάνε και να είσαι σωστή. Όχι να σε ψάχνουν, ας πούμε, για να πάρουν αυτά που θέλουν. Η Dreams λέει, θεωρώ ότι η εταιρεία όταν επενδύσει στους ambassadors θα επενδύσουν και εκείνοι στην εταιρεία. Είναι μια καλή προϋπόθεση όμως και πάλι όπως το λέει και η Στέλλα εδώ δεν είναι guarantee. Θέλει και από τις δύο πλευρές. Κοίτα να σου πω, εγώ θα συμφωνήσω γιατί σε όσες εταιρείες με κρατούσαν ευτυχισμένοι, keep me happy, έκανα παπάδες. Σε όποιες εταιρείες αρχίζαν και μου σπάγαν τα νεύρα ή δεν μου μιλούσαν καλά ή οτιδήποτε, δεν είχα όρεξη να δουλέψω. Δεν είχα όρεξη και αυτό φαίνεται, δηλαδή άμα με γνωρίζεις, καταλαβαίνεις και από τα post μου πότε η Βλαχάτσου είναι στο τσακίρ και έφη και γουστάρει και πότε η Βλαχάτσου το κάνει με το ζόρι, απλά για να βγάλει αυτό που πρέπει να βγάλει. Δηλαδή είμαστε και λίγο παίκτες Ναι. Η Νάνση λέει το θέμα είναι να είναι και οι δύο πλευρές αξιόπιστες ξεκάθαρα και ο λόγος να είναι συμβόλαιο. Ναι, ισχύει. Παιδιά, εγώ θέλω να πω μόνο αυτό γιατί
μία από τις αφεντικίνες μου τέλος πάντων μου έλεγε αυτά ότι απλόχερα και τις είχε πάρει όλες τις κοπέλες τις κούπες τους με το όνομά τους και τις ποδιές τους και τα έτσι τους. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι, γι' αυτό έλεγα πριν, επειδή έχω δουλέψει σε εταιρείες που υπήρχαν και το να δώσουν πίσω στους εργαζόμενους, πολλές φορές ο εργαζόμενος μπορεί να γίνει και αχόρταγος και να μην το σεβαστεί και να μην το εκτιμήσει. Και σου μιλάω, ας πούμε, και για σένα καφέ να βλέπεις να φεύγουν και να περισσεύουν ένα ράφι κοκακόλες, πορτοκαλάδες, τέτοια από όλους τους εργαζόμενους που ήταν ελεύθερο να πιεις ό,τι θες και ποτήρια μέχρι απάνω γεμάτα παρατημένα και φεύγαν. Δηλαδή, ναι, έχουμε δουλέψει και σε καφέ που έπρεπε να πληρώσουμε μόνοι μας τον καφέ 1 ευρώ, παράδειγμα, μιλάω εγώ από τη δικιά μου εμπειρία. Θεωρώ ότι δεν εκτιμάται πάντα. Θέλει μέτρο και αυτό από την πλευρά της εταιρείας. Αυτό ήθελα να συμπληρώσω. Δηλαδή, μην δίνετε απλόχερα. Αν είστε από πάνω και πείτε ότι ξέρεις κάτι, εγώ τώρα ήμουν τεχνίτρια τόσα χρόνια και θέλω να το κάνω διαφορετικά στο δικό μου το μαγαζί και θέλω να τα δώσω όλα, ό,τι δεν μου δώσανε εμένα, δεν θα σου βγει και αυτό σε πολύ σωστό. Και αυτό με μέτρο να το κάνεις. Άποψή μου. Επίσης, θέλω να αναφερθώ στο brand identity, το οποίο είναι γενικά το προφίλ της εταιρείας. Γιατί εγώ την πάτησα έτσι, δηλαδή έφυγα από ένα brand το οποίο είχε ένα πολύ καλό, δυνατό όνομα και ένα πολύ επαγγελματικό προφίλ και πήγα σε μια εταιρεία, π.χ. έτσι λέω παραδείγματα τώρα, πας σε μια εταιρεία η οποία είναι πιο ευρείας, έχει όλη την ώρα εκτόσεις, περάτε κόσμο, πάρτε απ' όλα. Δηλαδή να κοιτάτε λίγο και το προφίλ της εταιρείας να ταιριάζει στη δικιά σας την αισθητική. Να μην είναι... Κοίταξε, αν είναι πολύ high-end η εταιρεία, συνήθως οι πολύ καλές εταιρείες που είναι και πολύ high-end τα προϊόντα τους και luxury, δεν κάνουν διαφήμιση, δεν έχουν τεχνητρίες, δεν έχουν creators. Προσλαμβάνουν επαγγελματίες, τους κάνουν κάποια βιντεάκια και τις εταιρείες και μέχρι εκεί. Γενικά θα πρέπει στην αισθητική σου να ταιριάζει και αυτό που προσφέρεις εσύ, να σου ταιριάζει σαν αισθητική όλη η εικόνα της εταιρείας και γενικότερα θα πρέπει και η εταιρεία να σεβαστεί αυτό που κάνεις. Δηλαδή, όταν παίρνεις εμένα, που εγώ έχω πει δημόσια ότι δεν ζωγραφίζω φρουτάκια, πουλάκια, το είπα και πριν, εγώ με τη ζωγραφική δεν το έχω καθόλου. Και άμα μπεις μέσα στο προφίλ μου θα δεις ολοτεχνικές, με κατάι, με σκόνες, με στάμπες, με αυτοκόλλητα, με τέτοια πράγματα. Δεν μπορείς να παίρνεις την πλαχά. Προφανώς παίρνεις την πλαχά σου γιατί σου αρέσει αφενός αυτό που κάνει. Αφετέρου, δεν μπορείς να την ζητάς στον άλλο μήνα να σου ζωγραφίσει αγγελουδάκια, καρχαρίες το καλοκαίρι και αστερίες και το χειμώνα Άγιο Βασίλειδες. Καταλαβες. Δηλαδή, ξέρω να κάνω πολλά, αλλά δεν είμαι ο φωτεινός παντογνώστης σε όλα. Και αυτό κολλάει και σε μια ερώτηση που μου είχες ερωτήσει, προσωπογραφία, ναι. Θα σου πω τι θέλω να κάνω, τέλος πάντων. Τι είναι ο Master Educator που βλέπουμε στα προφίλ. Ναι. Γιατί μου το είχες ρωτήσει. Λοιπόν, θα σου πω εγώ τι είναι κατά τη δική μου γνώση Master Educator και γιατί ονομάζω τον εαυτό μου Master Educator. Βέβαια στην Ελλάδα ό,τι δηλώσει είσαι πλέον. Μπράβο Ρενάν, χαίρομαι που συμφωνείς. Στην Ελλάδα ό,τι δηλώσει είσαι. Λοιπόν, Master Educator για μένα, κατά τη δική μου γνώση, είναι ότι πρώτον πρέπει να έχεις κάνει το Master, την εκπαίδευση του εκπαιδευτή. Πρώτον, για να μπορείς να διδάξεις, να μεταδώσεις τις γνώσεις σου σε έναν μαθητή. Πρώτον είναι αυτό. Και δεύτερον, και πιο σημαντικό για μένα, Master Educator σημαίνει ότι είσαι up to date με όλες τις τεχνικές, τις τελευταίες και τα προϊόντα που βγαίνουν. Δηλαδή, πρέπει να είσαι εκπαιδευμένος και ενημερωμένος για τα πάντα. Η εκπαίδευση δεν σταματάει ποτέ. Δεν μπορεί να βγει κάτι καινούριο και να μην το ξέρεις. Για μένα αυτός είναι Master Educator, που ξέρει τα πάντα να σου απαντήσει. Δηλαδή, λέω τώρα ένα παράδειγμα. Βγήκανε τα Dual Form Sandwich. Σκάσανε πριν κάνα 2 μήνες, 3 ας πούμε. Έπρεπε να μάθεις πώς λειτουργεί αυτό, να είσαι έτοιμος να δώσεις την πληροφορία, είτε σε σεμινάριό σου, είτε σε ένα live, είτε σε οτιδήποτε. Για μένα αυτός είναι Master Educator. Δεν είναι αυτός που λέει δουλεύω gel και acrygel. Ακριλικό δεν μ' αρέσει γιατί είναι χημικό. Όχι, πρέπει να δουλεύεις τα πάντα. Πρέπει να ξέρεις πώς λειτουργούν τα πάντα. Πρέπει να δουλεύεις φόρμα, πρέπει να δουλεύεις dual, πρέπει να δουλεύεις τα πάντα. Εγώ μπορώ να σου χτίσω νύχη και με τα χαρτάκια από τα τσαγάκια που βουτάμε στο τέτοιο. Μπορώ σου και με χαρτί υγείας να σου χτίσω άμα θέλεις. Αυτό είναι master και πάντα. Αυτό δεν έχει ταβάνι. Ναι, γιατί βγαίνουν συνέχεια καινούργια πράγματα. Συμφωνώ με τη Λίλα. Δηλαδή αυτό που με ενοχλεί κάποιες φορές είναι η έπαρση.
Ότι βγαίνω και ξέρω, όχι, δεν ξέρω τίποτα. I don't know shit. Συνέχεια μαθαίνω. Κάθε μέρα μαθαίνω και κάτι καινούριο. Και συνέχεια βγαίνει και κάτι καινούριο. Έτσι θεωρώ. Και αν έχεις προσέξει, ας πούμε, σαν χαρακτήρα γενικά, ποτέ δεν μπαίνω μέσα σε συζητήσεις που έχουν beef, σε σχόλια, να κακολογήσω. Άμα κάτι δεν... Σου πληροφορώ ότι από αυτά που βλέπω στα social, όχι επειδή είμαι ψώνιο, 7 από τα 10 δεν μου αρέσουν. Θα πατήσω like στα 3 που μου αρέσουν. Δεν πατάω καν like άμα δεν μου αρέσει κάτι. Δηλαδή είμαι πολύ ειλικρινής άνθρωπος. Και γενικά αυτό, δεν θέλω... Ναι. Αυτό δεν θέλω να μπαίνω σε beef. Δηλαδή θα μπορούσα να ξεκινήσω ένα beef και trust me, έχω τόσο beef να σου δώσω άμα θέλεις. Θα μπορούσα να ξεκινήσω αύριο κιόλας και να γίνω viral. Αλλά δεν είναι στην ιδιοσυγκρασία μου, δεν είμαι έτσι σαν άνθρωπο. Βλέπεις, κρατάω low profile. Είμαι ήσυχη, μου αρέσει αυτό που κάνω. Κάθομαι απλά σε μια ακρούλα και κάνω τη δουλίτσα μου που μου αρέσει. Ναι. Αυτό είμαι αυτή τη στιγμή. Κάθομαι σε μια ακρούλα και κάνω αυτό που μου αρέσει. Αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι, επειδή μ' αρέσει και εμένα έτσι αυτό να ψάχνουμε και να κάνω και σας βρίσκω σιγά σιγά, και η αλήθεια είναι με τις περισσότερες από εσάς που έχω κάνει κουβέντα έχετε αντίστοιχο προφίλ, μπορώ να πω. Σας αρέσει η ηρεμία. Και σίγουρα έχω χάσει και άτομα, όχι ακόλουθους, αλλά σίγουρα έχουν απομακρυνθεί άτομα από μένα λόγω το πώς συμπεριφέρομαι και έτσι λίγο χύμα καμιά φορά. Ωστόσο θα πω, ναι, αν όντως ήταν θέλημα να γίνει beef και χοντρό στο χώρο, όπως βγαίνουν μερικά φίδια και προσπαθούν, νομίζω ότι εντάξει, δεν υπάρχει. Ας πούμε, όπως το έγραψε εδώ, θα κλείσουν σπίτια. Έχω δεχτεί μήνυμα από πολύ μεγάλη εκπαιδεύτρια στο χώρο, ναι, που μου λέει, κορίτσι μου, η δουλειά σου είναι καταπληκτική, απορώ, λέει, έπρεπε να έχεις 10.000 followers, κάπως έτσι το έγραψε. Δεν υπάρχει και λόγος, ναι. Και της λέω, πραγματικά και εγώ δεν ξέρω τι πάει λάθος με τον αλγόριθμο, αλλά να σου πω κάτι, εγώ θέλω να ξεχωρίσω από τη δουλειά μου και από αυτό που κάνω. Δεν τραβάει, θέλει, όχι από το ειδικά beef. Εδώ, ναι, εδώ αυτό θέλει διάφορο. Το TikTok θέλει συγκεκριμένο τρόπο. Γι' αυτό και εγώ θέλω να φύγω και να πάω κάποια στιγμή στο YouTube. Με κούρασε το TikTok. Θα πιάσω δεν γίνεται να με στέλνει, να μου στέλνει δηλαδή 98% από το content μου στο For You και αυτό να πέφτει πάλι στους ίδιους και τους ίδιους και να μην γίνει δηλαδή... Εδώ εγώ δεν ασχολούμαι καν με χορηγούμενοι δηλαδή. Είχα βάλει χορηγούμενοι. Έβαλα τώρα για τα live δοκιμαστικά. Είχα βάλει κάποια στιγμή και εγώ δοκιμαστικά για ένα σεμινάριο που είχα βγάλει προσωπικό μου online. Και λέω αυτό βάλω μια χορηγούμενη. Και έβλεπα, ας πούμε, στα views κάτι Πακιστανούς, κάτι Ινδούς. Δηλαδή το προβάλλει σε εντελώς άσχετο κοινό, ας πούμε. Γιατί το άφησες μάλλον ανοιχτό. Πρέπει να το ρυθμίσεις και από εκεί. Είχα κάνει τις ρυθμίσεις, την ηλικία, τον πληθυσμό, το style, ας πούμε, είχα βάλει γεωγραφιά. Τώρα ο Πακιστανός, ας πούμε, τι φάση με τον ήχη, γουστά. Δεν ξέρω. Γενικά έχω σκεφτεί και το ghosting, γιατί έχω ακούσει ότι υπάρχει και αυτό, ότι τρως ghosting από το TikTok και δεν σε προβάλλει γενικά. Στέλλα, είσαι έμπνευση, εμείς δεν βλέπουμε τις... Αχ, Αναστασία, αυτή πρέπει να είναι η μαθήτριά μου, η Αναστασία. Κορίτσι μου, τι κάνεις? Λοιπόν, αυτό είναι το πιο σημαντικό δηλαδή. Απλά αυτό που κάνω εγώ δηλαδή θέλει δουλειά. Είναι κάτι άλλο από το παίρνω ένα PR box και ανεβάζω τις παροχές μου. Θέλει να πεις ότι θα ασχοληθώ αποκλειστικά με αυτό, θα έχω ένα μοντέλο ή θα δουλεύω πάνω στον εαυτό μου κτλ. Θέλει επαγγελματική δουλειά. Γιατί φαίνεται η επαγγελματική δουλειά με την πελατησούλα, ας πούμε, έχει διαφορά. Ξεκάθαρα. Οπότε συνοπτικά εν ολίγης μπορούμε να πούμε ότι στρώνεις τον κόλο σου κάτω, κάνεις την τεχνική σου άψογη, όχι τα αποτελέσματα που βγάζω εγώ, γεμίζεις το content σου, γεμίζεις μια ωραία, εκπαιδεύεσαι και λίγο, στείνεις το photo style σου εκεί, κάνεις και περιμένεις στην καλύτερη. Ναι. Και ταγκάρεις. Προτάσεις, αν είσαι καλός σε αυτό που κάνεις, προτάσεις έρχονται συνέχεια, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να μείνεις χωρίς δουλειά. Το θέμα, και αυτό είναι πολύ τιμητικό για μένα, πάει να πει ότι κάτι κάνω καλά. Απλά θα πρέπει να είσαι προσεκτικός, δηλαδή αυτό το τέλειο που βλέπεις
Εν τω μεταξύ θέλω να σταθώ λίγο εδώ, γιατί έχω κάνει 7 σεμινάρια manicure, κόμπι, χωρίς Russian, έχω κάνει ό,τι θέλεις δηλαδή και έχω καταλήξει σε αυτά που με βολεύουν εμένα, έχω δική μου πλέον τεχνική. Αλλά θέλω να σου πω ότι βλέπω και πολλή φωτογραφία AI που απλά το βάζουν στο ChatGPT και προσπαθούν να το πουλήσουν ότι είναι κανονικό, ενώ φαίνεται ότι δεν είναι. Και θέλω να πω ότι ο κόσμος δεν είναι χαζός, ούτε η εταιρεία είναι χαζή. Δηλαδή δεν μπορείς να δουλεύεις σε μια εταιρεία και σε πασάρεις φωτογραφία η οποία έχει AI ή η οποία έχει ρετουσαριστεί μέχρι τη μήτρα του νυχιού μέσα, ας πούμε. Εντάξει, και η εταιρεία από τη στιγμή που σε πληρώνει και θέλει αυτό και σε πληρώνει, θα πρέπει να βάλεις τον κόλλο σου κάτω και να κάνεις ένα ωραίο αποτέλεσμα. Ή δεν μπορείς να βάλεις μισό κιλό λάδια από πάνω για να καλύψεις την πέτσα, έσφαξες, σούσι. Είχα κλάψει με αυτό. Πώς το είχες πει, δεν θυμάμαι και το όνομα. Γιούλη, έσφαξες, Γιούλη μου. Γιούλη μου, χειρουργείο. Μα ναι, δηλαδή... Άρα ναι, θέλει λίγο δουλίτσα, θέλει προσοχή, θέλει καθαρά. Εγώ φροντίζω τα χέρια μου, είμαι το μοντέλο μου. Θα κάτσω, θα τα φτιάξω, θα τα ενυδατώσω, δηλαδή θέλει δουλίτσα. Δεν είναι ότι έβαλα τα νύχια και έβγαλα μια φωτο και εντάξει, θέλει δουλίτσα. Αυτό, όποιες όμως ενδιαφέρονται και το αγαπάνε και έχουν πάθος, η Νάνση, ας πούμε, την Νάνση τη βλέπω, ασχολείται εντατικά, της αρέσει. Ναι. Αλλά γενικά θέλει προσοχή και θέλει να είσαι και λίγο προσεκτικός με το τι δείχνεις, γιατί σε βλέπουν εκπαιδευτές. Σε βλέπουν κόσμος ο οποίος ξέρει και είναι χρόνια στο χώρο και να σου πω ένας εκπαιδευτής μπορεί να είναι της παλιάς σχολής, αλλά και πάλι έχουμε κάποιο respect για αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ να βγαίνω τώρα και να δείχνω μπαρούφες και να λέω ότι αυτό είναι. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ προσεκτικός στο τι δείχνεις και στο τι λες όταν επικοινωνείς. Εμένα μου το έχουν πει πολλοί ότι τρομάζω το χώρο και ότι ο σκοπός μου δεν ήταν βέβαια αυτός και ότι αυτό το στυλ μου ίσως μου δυσκολέψει την πορεία μου για συνεργασίες και τέτοια. Και λέω, εγώ δεν έχω σκοπό να μπω και να συνεργαστώ. Καταρχήν, αυτό και να μην το μακρυλογήσω. Αυθεντικοί να είμαστε και μετά άμα δεν πας στο χαρακτήρα μου γιατί δεν σου κάθεται, σημαίνει ότι κάπου δεν τα βρίσκουμε. Δηλαδή, ακολουθείς άλλη πολιτική εσύ, οπότε δεν κολλάμε. Δεν χρειάζεται κιόλας να συνεργαστούμε με όλους. Έτσι ακριβώς είναι. Ο κόσμος νομίζω καταλαβαίνει, αν και εμένα δεν μου αρέσει και πολύ να εκτίθομαι. Ειδικά άμα δεν είμαι καλά ψυχολογικά, δεν βγαίνω καθόλου. Ελένα. Μοντέλα είσαι μάζανε. Εννοεί για το content του... Αμπασαντόρ, είπαμε, για να θεωρείς αμπασαντόρ πρέπει να είσαι το πρόσωπο της εταιρείας. Η εταιρεία να προβάλλει αυτό μόνο το ξεχνάμε στην ουσία στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει, έτσι. Δεν υπάρχει. Υπάρχει σε κάποιες εταιρείες καλλιτικών, σε κάποιες εταιρείες εντάξει, στο χώρο που μας, είναι ναι. one man show, βλέπεις συνέχεια το ίδιο πρόσωπο στις αφήσεις παντού. Αυτό είναι αμπασαντόρ. Πρέπει να συμμετέχεις στα event τους, πρέπει να συμμετέχεις παντού, να έχεις άποψη για όλα. Και αυτή την καραμέλα με το αμπασαντόρ, δεν μπορείς να είσαι αμπασαντόρ δική μας και να πατάς like σε άλλη εταιρεία. Δηλαδή θα μου πεις εσύ εμένα που θα πατήσω like? Όπου θέλω εγώ θα πατήσω like. Μα είναι και το πιο αληθινό ρε παιδιά, δεν γίνεται. Δηλαδή εγώ επειδή δουλεύω για την α εταιρεία, ας πούμε, αν δουλεύω και εσύ για την άλλη, σημαίνει ότι συνάδελφοι είμαστε και σεβόμαστε ο ένας τη δουλειά του άλλου. Ναι. Άμα θέλουν έτσι ας πάνε με τους νίντζα που βγάζουν το μαχαίρι και ό,τι πεις αντίθετο σφάζουν. Και αυτούς και τα δάχτυλά τους και όλους τους. Πώς την είπαμε? Ας τη Γιούλη στην άκρη. Λοιπόν, αυτό ακριβώς. Ήταν και αγανακτισμένη, κατάλαβες. Δεν ξέρω αν ήταν αγανακτισμένη από τα ίδια της. Πρώτα θα πρέπει να καθίσετε μόνες σας και να αποφασίσετε τι θέλετε να κάνετε. Τι είναι αυτό που μπορείτε να προσφέρετε. Τι μπορείς να κάνεις? Έχεις, ας πούμε, την μέρα π.χ. 3 ραντεβού, 4, δεν θα βγουν και τα 4 καλά. Πες το ένα από τα 4 θα βγει τέλειο.
Άρα τι μπορείς να προσφέρεις? Μπορείς να προσφέρεις σίγουρα 4 φωτογραφίες την εβδομάδα. Άρα επικοινωνείς με την εταιρεία και της λες ότι εγώ μπορώ να σου προσφέρω 4 φωτογραφίες την εβδομάδα. Και μέχρι εκεί μπορώ. Πρώτα αποφασίζετε τι μπορείτε εσείς να δώσετε. Δεν μπορείτε να αναλάβετε κάτι το οποίο δεν θα μπορείτε να φέρετε σε πέρας. Έτσι δεν είναι? Γιατί κάποια στιγμή μπορεί να σου ζητήσουν ένα reel. Αν εσύ παράδειγμα δεν ξέρεις να κάνεις reel, βίντεο δηλαδή, δεν θα μπορέσεις να ανταπεξέλθεις. Άρα καλά είναι πρώτα να δείτε τι μπορείτε εσείς, τι είναι αυτό που μπορείτε να κάνετε και να το κάνετε καλά, γιατί δεν είμαστε όλοι καλοί σε όλα. Ο καθένας είναι super wow σε κάτι. Τι μπορείτε να κάνετε καλά, τι μπορείτε να προσφέρετε και αντίστοιχα προτείνετε στην εταιρεία. Και είπαμε και πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε. Παίζουν τα βήματα και τους νόμους για να γίνεις πρέσβης για να μάθουν. Καταρχάς, πρέσβης για να γίνεις θα πρέπει να είσαι πάρα πολύ ικανοποιημένος από το προϊόν της εταιρείας στο 100%, να το πιστεύεις 1000% για να μπορείς να το πασάρεις και στον πελάτη. Γιατί αν το προϊόν δεν είναι 100% καλό, δεν μπορείς να λες ψέματα και να δείχνεις. Άρα πρέπει πρώτα να είσαι 1000% ευχαριστημένος με το προϊόν. Δεύτερον, θα πρέπει να έχεις άψογη συνεργασία και συμπεριφορά, αλληλεπίδραση με την εταιρεία. Συγκεκριμένα απαιτήσεις που θέλουν, όχι και παραπάνω και παραπάνω και παραπάνω και παραπάνω, και να είναι πάρα πολύ μακροχρόνια η συνεργασία, να υπάρχει εμπιστοσύνη, να έχει χτιστεί εμπιστοσύνη, να υπάρχει αμοιβαίος σεβασμός και όλα αυτά. Και τι θέλει και τι απαιτούν από σένα. Κάποιες εταιρείες απαιτούν συμβόλαιο, κάθε εταιρεία ζητάει διαφορετικά πράγματα. Κάποιες εταιρείες θέλουν μόνο βιντεάκια. Ναι, σε αυτά λέγαμε τώρα. Τα έχουμε πει. Κάποιες ζητάνε μόνο φωτογραφίες, ανάλογα τι θέλει η κάθε μία. Ένα που άκουσα από συνάδελφο που είπε αυτό, δηλαδή η συνεργασία είναι ότι πρέπει να φέρονται μόνο τα προϊόντα πάνω στο τραπέζι, τα δικά τους. Τις δίνουν μια δωροεπιταγή χύψη, ξέρω εγώ, ένα πολύ μέτριο ποσό και καμία έκπτωση στα προϊόντα. Και έχουν την απέτηση με αυτήν την επιταγή να αγοράζει τα προϊόντα και το βλέπουν και σαν πληρωμή. Δηλαδή, και ρωτάω εγώ τώρα, η πληρωμή η δικιά σου για το content που κάνεις, συγγνώμη και γελάω, πού είναι? Πουθενά. Δεν υπάρχει πληρωμή εδώ. Αυτά είναι άρα σε εκμεταλλεύουν. Υπάρχουν στην Ελλάδα, θεωρείται, εταιρείες που μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες των τεχνητριών εξ ολοκλήρου? Όχι, το είπαμε πριν. Νομίζω ότι υπάρχουν. Όλες εγώ, ας πούμε, σε εταιρείες που είμαι τώρα, που υπήρξα τα τελευταία χρόνια, είχα όλη την γκάμα των προϊόντων. Είχα εξοπλισμό, είχα τα πάντα, μου δίναν τα πάντα. Αλλά υπήρξε και εταιρεία που μετά το τέλος της συνεργασίας μου είπε βάλτε όλα σε μια κούτα και στείλ τα πίσω με τα κτέλ. Αυτή ήταν η ερώτηση. Αλήθεια. Ήταν η πρώτη φορά. Τη λάμπα τι να την κάνουν? Τι λέει αν το έχεις... Δεν καταλαβαίνω. Υπάρχουν εταιρείες που μπορούν να το στηρίξουν αυτό. Υπάρχουν, να ξέρετε. Οι εταιρείες μπορούν να στηρίξουν τα πάντα, άμα θέλουν. Ας πούμε, έχει τύχει να είμαι σε εταιρεία που έχει βγάλει, η Άννα μπορεί να καταλάβει ίσως, έχει βγει καινούριο προϊόν. Ρωτάνε τα κορίτσια στην ομαδική ότι βγήκε αυτό το τοπάκι, ας πούμε, θα μας στείλετε, και λέει, άμα σας άρεσε, λέει, το καινούριο του τοπάκι, θα πρέπει να το αγοράσετε. Κάτσε ρε φίλε, άμα δεν το στείλεις στα κορίτσια σου που σου κάνουν διαφήμιση να το δείξουνε, μα πες πώς θα το δείξουν? Πρέπει να το αγοράσουν για να το δείξουνε. Υπάρχουν και κάποια τρελά. Ναι. Υπάρχουν, ναι. Μάλιστα. Υπάρχουν και εταιρείες με πολύ καλύτερη. Οι ερωτήσεις είναι όλες καλυμμένες οι δικές μου. Το live είναι δικό σας. Υπάρχουν, να πω, και οι εταιρείες που έχουν πολύ καλύτερη οργάνωση. Σου στέλνουν το προϊόν πολύ πριν κυκλοφορήσει στην αγορά και πολύ πριν λανσαριστεί. Έτσι ώστε να έχεις συγγνώμη. Ναι. Θα σε διακόψω, συγγνώμη. Δούλευα για μια εταιρεία τεράστια με παπούτσια. Μπορεί να το ξέρουν μερικοί. Και τύχαινε καμιά φορά ερχόταν ερωτήσεις από κάποιους ψαγμένους που βρίσκανε κάποια μοντέλα τα οποία εμείς, δεν ξέρω πώς γινόταν αυτό, και μου ερχόταν email, ας πούμε, και λέει αυτό πού είναι, γιατί δεν... Και λέω συγγνώμη, αυτό δεν το... Και να μην ξέρουμε τίποτα και μια εβδομάδα αργότερα να μας κάνουν
εσωτερικό presentation για το μοντέλο, να ξέρουμε τα χαρακτηριστικά που θα βγει. Και... Λέω, πού τα βρήκαν τις πληροφορίες αυτές? Ναι, και δεν γίνεται. Αυτοί που θα δουλέψουν το υλικό, ναι, ήταν προφανώς κάτι πιο μέσα. Είναι μία από τις εταιρείες που σου είπα στην αρχή ότι το μετάνιωσα που έφυγα λόγω χρημάτων, γιατί μου τάξαν περισσότερα χρήματα κάπου αλλού, η οποία είχε φουλ επαγγελματισμό σε όλα τα επίπεδα. Εκεί παίρναμε το προϊόν πολύ πριν κυκλοφορήσει και πολύ πριν λανσαριστεί και εννοείται είχαμε το χρόνο να το δοκιμάσουμε για να αποφασίσουμε αν θα το δείξουμε στον κόσμο και φυσικά είχαμε χρόνο να δημιουργήσουμε και το περιεχόμενό μας. Μα να το δεις κιόλας λίγο, πώς κάθεται, πώς δουλεύετε, δεν θες? Πάντως έχω τύχει πάρα πολλές αστοχίες σε καινούργια προϊόντα. Απλά εκεί είναι αυτό που είπα, ότι πώς το διαχειριζόμαστε, δεν το δείχνουμε. Ευχαριστώ. Απλά δεν το δείχνουμε άμα κάτι δεν μας αρέσει, δηλαδή. Αυτό, εγώ έτσι λειτουργώ, δεν θα το δείξω απλά και τελείωσε. Οπότε μια τεχνίτρια που παρακολουθεί έτσι αμπασαντόρ και την εμπιστεύεται, λέμε τώρα αμπασαντόρ, μένουμε σε αυτή την χαρακτηρισμό, και πει ότι κάτσε αυτή την παρακολουθώ, δεν βλέπω όμως να χρησιμοποιεί το τάδε υλικό από αυτή την εταιρεία, ίσως μάλλον δεν είναι και καλό. Έτσι, δηλαδή ένας που είναι λίγο πιο παρατηρητικός θα καταλάβει. Όλοι μπορούμε να κάνουμε τα μαθηματικά, νομίζω. Ναι. Δεν μου αρέσει. Ναι, έτσι ακριβώς είναι, το ξεκαθαρίζεις. Βασικά, κοίταξε, και η εταιρεία δεν είναι μπαμπούλες. Και η εταιρεία πρώτα απ' όλα περιμένει το feedback από τους creators και τους ambassador τους, πώς θέλετε να τους πείτε τους. Πρώτα το πρώτο feedback το περιμένουν τους συνεργάτες η εταιρεία, έτσι, που υποτίθεται ότι δουλεύουν τα προϊόντα και τα ξέρουν. Και επειδή βλέπω πολλά post, να αναφερθούμε και σε αυτό, στο News All About, αλλά εγώ πλέον έχω σταματήσει να ασχολούμαι με Facebook, γιατί είναι η κουτσομπόλα της κουτσομπόλας, ο κουτσομπόλα, είναι από τις πλατφόρμες τις πιο low για μένα, οπότε σταματάω από το Facebook, έχω σταματήσει ήδη εδώ και καιρό. Βλέπω κάποια ποσταρίσματα, θέλω να μου πείτε το καλύτερο top, αλλά όχι από εταιρείες, πώς βλέπω, από ambassadors, ας πούμε. Ναι. Εκεί κατέληξε. Ρε φίλοι, άμα δεν σου πει η αμπασαντόρ που το δουλεύει και το ξέρει την ειλικρινή της άποψη. Χάσαν την εμπιστοσύνη τους. Εγώ το ακούω. Εγώ το ακούω. Πάντως να πούμε και αυτό, έχει τύχει να πάρω προϊόντα που πριν κυκλοφορήσουν σαν αμπασαντόρ 2-3 φορές. Ωραία, μια χαρά. Ισχύει. Εντάξει, αυτό είναι και λίγο πώς το διαχειρίζεται ο καθένας. Ή είναι η τεχνίτρια σαν και εμένα που λέει ότι από τη στιγμή που δεν μου αρέσει, απλά δεν θα μιλήσω, δεν θα απαντήσω, δεν θα γράψω ή δεν θα το δείξω. Και είναι και η τεχνίτρια που όπου δει post για την εταιρεία που συνεργάζεται, μπαίνει και γράφει κατεβατά, πάρε αυτό, είναι τέλειο, το δουλεύω, πάρτα, είναι τέλεια, πάρτα. Ναι. Αυτό. Εμένα το μόνο που με έχει. Δηλαδή, αν με ρωτούσες, έχω κάνει αξιόλογες συνεργασίες, θεωρώ, εκτιμώ όλους τους ανθρώπους με τους οποίους έχω συνεργαστεί, έχω κρατήσει πόρτες ανοιχτές και ακόμα και με τις κακές συνεργασίες που έφυγα, να ξέρεις, έφυγα, δεν με σταματήσανε, γιατί ακούγονται και αυτά για κάποιους εκπαιδευτές, ότι τους σταματάνε, δεν τους σταματάνε, φεύγουνε. Ακόμα και με τις κακές μου συνεργασίες και αυτές τις εκτιμώ, γιατί πάντα ήταν τυπικοί στα χρήματα που δίνανε, πρώτον αυτό, και δεύτερον γιατί κατά κάποιο τρόπο μου δίνανε δουλειά, έτσι, όταν εγώ το χρειαζόμουν. Ήταν εργοδότες. Οπότε εκτιμώ τους πάντες, απλά σίγουρα θα μπορούσαν να ακούσουν και μια άλλη άποψη, να προτείνουμε και κάποια πράγματα και να υπάρχει μια πιο ωραία επικοινωνία, θα έλεγα εγώ. Και όχι φωνές και τόνοι μυστήριοι. Αυτά. Κι αν είσαι εκπαιδευτής, επειδή είναι μέσα και η Λίλα, που εντάξει η Λίλα είναι αυτόνομη, έτσι κι αλλιώς δεν συνεργάζεται, αλλά είναι μέσα και η Νάνση, αν είναι μέσα ακόμη η Νάνση. Ένα πράγμα, ας πούμε, που εμένα με εξοργίζει είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι δεν μπορούν να σε υποχρεώσουν στα σεμινάρια τα δικά σου, τα προσωπικά, τα ιδιαίτερα, ναι, όχι σε αυτά που θα σου διοργανώσει η εταιρεία να πας να κάνεις. Στα δικά μου τα σεμινάρια τα ιδιαίτερα δεν μπορεί να με υποχρεώσει να κάνει ένας το τι θα δουλέψω. Θα δουλέψω ό,τι μου αρέσει εμένα και ό,τι θέλω εγώ. Εγώ μπορεί να θέλω στη μαθήτρια
να της δείξω 10 διαφορετικά εξόδες από τα τζέλ, 10 διαφορετικές ρευστότητες και εσύ να έχεις μόνο 3. Εγώ θέλω να της τα δείξω όλα. Ή θέλω να της δείξω πινέλα, διαφορετικά πινέλα, ας πούμε, στα ημιμόνιμα π.χ. Καταλαβαίνεις, οπότε αυτό που λένε ότι θα είσαι με τα προϊόντα μας, θα κάνεις σεμινάρια, αυτό δεν υπάρχει. Για μένα τουλάχιστον. Τα προσφέρουν κιόλας σε εκείνη την περίπτωση. Ναι. Ή πρέπει να τα αγοράσεις. Αυτό θα ήταν το... Όλα είναι θέμα συμπεριφοράς, ό,τι μου δώσει αυτό θα πας έτσι ακριβώς. Αν γίνονται σεμινάρια τα οποία είναι χορηγούμενα από την εταιρεία, δηλαδή είναι χορηγός η εταιρεία, προσφέρει όλα τα προϊόντα για να δουλέψουν οι μαθήτριες, εννοείται. Και ακόμη καλύτερα όταν η εταιρεία έχει δική της ακαδημία, η οποία κάνει τα σεμινάρια μέσα και έχει full τα πάντα όλα στα προϊόντα, εξοπλισμό, οπότε οι μαθήτριες δεν φέρνουν τίποτα. Γιατί υπάρχουν και εταιρείες που κάνουν κάποια σεμιναριάκια σε ένα μαγαζί με καρέκλες και τραπέζια και σου λένε φέρτε τροχό, φέρτε τα πενσάκια, φέρτε τα φρεζάκια, φέρτε. Αυτό. Εγώ πρέπει να σας αφήσω τον εξαιρετικά ενδιαφέρον live. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά, Ιωάννα. Η Νάνση που λέει, εντάξει, την ηλικία λέει δεν μπορείς να έρχεσαι και να μου δίνεις διαταγές με ύφος. Παιδιά, γενικά αυτό δεν θα το δέχεστε ό,τι και να είναι. Είπαμε, η συνεργασία γίνεται, κάθεσαι σαν άνθρωπος. Εγώ αυτό το να βγαίνει το αφεντικό και να φωνάζει σαν τον Τσομπάνο, συγχώρεσέ με για τους Τσομπάνους, στην Ευρώπη δεν το είδα. Δεν το έχω δει. Είχα ένα αφεντικό, είχε τόσα καταστήματα, τόσο προσωπικό, μια φορά δεν τον είδες ούτε να νευριάσει καν και όλοι όποτε ερχόταν ήταν σούζα. Τι πιο όμορφο. Σούζα με την άποψη τον σεβόντουσαν. Γενικά πρέπει να υπάρχει όμορφη συνεργασία και με τους εργοδότες και με τους υπαλλήλους και με τις πελάτισσες και με τους συντρόφους μας και οτιδήποτε. Παντού να υπάρχει ομορφιά στην κουβέντα. Έτσι ακριβώς. Και σεβασμός, γιατί είπαμε, ο καθένας θεωρώ ότι βλέπω αυτό το respect, έτσι. Π.χ. τώρα σου πω ένα παράδειγμα το πιο απλό που βλέπουν π.χ. στο Masterchef. Πηγαίνει ένας σεφ εκεί καλεσμένος και έχει το respect, του δίνουν το χέρι, έχει κάνει αυτό, έχει κάνει εκείνο. Στο δικό μου στον κλάδο δεν υπάρχει respect. Όλοι κοιτάνε, τι έκανε πάλι αυτή, εγώ το κάνω πιο καλό. Δηλαδή γιατί εγώ βλέπω την προσπάθεια που κάνει κάθε μια, τις μαθητές που βγάζει, τη δουλειά που παρουσιάζει, τη στοχοπροσήλωση, τον ενθουσιασμό της, το πάθος της. Βγήκα τη Λίλα, τι είδα στη Λίλα στο προηγούμενο live. Είδα πάθος, να δώσει στα κορίτσια, να δώσει, δηλαδή. Αυτό γιατί δεν το αναγνωρίζω. Εγώ ας πούμε κάνω τόσο, μη κουνάω στο τραπέζι. Κάνω μια αλφα βουλίτσα. Την ανεβάζω π.χ. Να δώσω μια ιδέα, μια έμπνευση στην τεχνήτρια ή να της δείξω αυτό το προϊόν που την ενδιαφέρει να το πάρει. Μαδάρα. Αν την έχω βοηθήσει έστω και ένα 10%, αν πήρε κάτι από μια φωτογραφία μου, ας πατήσει μια ρημάδα καρδούλα. Ούτε μεταξύ μας δεν πατάμε καρδούλες. Κατάλαβες. Λοιπόν, αυτό εγώ τώρα δεν ήθελα να το ανοίξουμε, αλλά θέλω να πω αυτό. Είναι ένα θέμα, εμένα μ' αρέσει και δεν είμαι ποτέ αυτός που θα πει στηρίξτε τους φίλους σας. Ποτέ, δηλαδή όπως το είπες και πριν, αν κάνεις κάτι ωραίο ρε φίλε και να μην σε χωνεύω, θα σου το πω, μπράβο, ωραίο αυτό. Αλλά ακριβώς. Είναι μερικοί που μπαίνουν ρε παιδιά πραγματικά, δεν ήθελα να το πω και μαλακία που το λέω, αλλά αυτό με τριγκάρει και είμαι καμιά φορά λίγο πριν να τα μπλοκάρω αυτά τα προφίλ. Προφίλ που μπαίνουν επί μήνες ανελιπώς σε κάθε story, συνάδελφοι κιόλας και με τους οποίους έχεις ανταλλάξει και μια κουβέντα και δεν θα πούν ποτέ το παραμικρό, ούτε μπράβο καλά τα έκανες ή ρε φίλε γιατί ξεφεύγεις έτσι ή εδώ ίσως χρειάζεσαι δουλίτσα ή οτιδήποτε, 0. Τι μπαίνεις και τα παρακολουθείς, ιδέες παίρνεις. Συγγνώμη κιόλας ξέφυγε. Να πω και ένα άλλο fact, ας πούμε τώρα για τις εταιρείες, ότι όλα αυτά που εμείς μεταξύ μας είμαστε, όλοι έχουμε επικοινωνία. Εγώ έχω επικοινωνία με educators, σοβαρές, με τεχνίτες σοβαρούς, με ανθρώπους του χώρου, με community, με όλοι μεταξύ μας. Είμαστε ένα μικρό χωριό. Δηλαδή θεωρούν οι εταιρείες ότι αυτά που κάνουν τα λαθάκια, εντάξει, δεν τα μαθαίνουν.
θα τα θέσω ως λαθάκια. Ή τις βλακιούλες αυτές, ότι αυτά δεν θα μαθευτούν. Ότι αυτά δεν κάνουν κακό στο προφίλ της δικιάς σου εταιρείας. Δηλαδή, μόνοι τους νομίζω... Υπάρχει πολύ φρεσκαδούρα στο χώρο που μπαίνει συνέχεια και έχουν κόσμο να δουλέψουν, κατάλαβες. Πιστεύω εκείνο το θέμα είναι τι παρουσιάζεις. Δηλαδή, εγώ πάντα σαν τεχνήτρια κοιτούσα και ήμουν και σε μια εταιρεία τέτοια που έκοβε φωτογραφίες τεχνητριών αν δεν τους άρεσε το αποτέλεσμα. Οι φωτογραφίες ήταν με έγκριση να ανεβούν. Ήταν με έγκριση στο Facebook να ανεβούν και αν δεν πληρούσε τις προϋποθέσεις τις δικές τους, καθαρά πετσάκια, τέλειο φωτισμό κτλ. Απλά σου τη ρίχνανε και δεν περνούσε και έπρεπε να ανεβάσει κάτι άλλο. Είναι το προφίλ που θες να έχεις σαν εταιρεία. Εγώ πάντα κοιτούσα και με έλκυε η εταιρεία, η επαγγελματική που θα έχει την τέλεια φωτογραφία, την καθαρή, τη ρεαλιστική. Μια εταιρεία η οποία δείχνει τα γαμψά τα νύχια, με τα τέρματα 3D τα charms, με τα λάδια να στάζουν, με τα πετσάκια να είναι χειρουργημένα. Και απλά έχει τεχνίτρες που τους στέλνουν παροχές και τις ανεβάζει και τις ανεβάζει και τις ανεβάζει. Δεν μου αρέσει, θεωρώ ότι χαλάει το προφίλ της εταιρείας αυτό. Ναι, συμφωνούμε νομίζω δηλαδή, όλοι σε αυτό. Πρέπει λίγο και να σκεφτούμε και πού απευθυνόμαστε. Έρχεται αμέσως και κουμπώνει στο brand identity που είπα πριν και τι κοινό στοχεύουμε. Στοχεύουμε την τεχνίτρια 10 ραντεβού τη μέρα, μία μετά την άλλη με τα χειρουργημένα τα νύχια. Στοχεύουμε την πιο high class τεχνίτρια, η τεχνίτρια που θέλει κοιτάει μόνο εκτόσεις, να ψωνίσει μόνο εκτόσεις, θα περιμένει να μπουν εκτόσεις, θα πάρει 2-3 ημιμονημάκια έτσι και θα πάει στο ταμείο. Αυτό. Ενώ η σοβαρή τεχνίτρια θα σου παραγγείλει 15 τζελ, ας πούμε. Θα σου παραγγείλει 3-4 ράμπερ να έχει κάβα, θα σου παραγγείλει 5 top. Δηλαδή έχει να κάνει και... Κάποιοι κοιτάνε δηλαδή την ποιότητα και κάποιοι κοιτάνε την ποσότητα. Εγώ θέλω να εκμεταλλευτώ λίγο το σχόλιο που είπε η Λίλα, που λέει και θα το αλλάξουμε για τον κλάδο. Παιδιά, αυτό θέλω να σας μεταφέρω όσοι είστε εδώ πέρα λίγο, γιατί το έχω ξανακουβεντιάσει. Θα ήθελα, το όραμά μου είναι αυτό, να δημιουργήσουμε ένα community, ένα κάτι, χωρίς αφεντικά, χωρίς ξέρω εγώ τίποτα, αφιλοκερδώς ένα τέτοιο που να μπορεί ο άλλος να απευθυνθεί σε κάποια άτομα και να πάρει μια σωστή πληροφορία. Να ρωτήσει πού είμαι ρε φίλε, ξέρω εγώ βρίσκομαι εκεί, ξέρετε κάποιον σοβαρό καλό εκπαιδευτή πάνω σε αυτό, πάνω σε εκείνο, μια σχολή, μια πληροφορία, θέλω να ανοίξω κατάστημα, τι να προσέξω, τι χρειάζομαι, άδειες τέτοια. Είναι αμαρτία να πας και να σκάς έναν τόνο λεφτά, γιατί δεν είναι απλά, δεν είναι λίγα. Να σε διακόψω γιατί η MC είπε ακριβώς τη λέξη που ταιριάζει, γίνεται λαϊκή. Ναι. Η MC με αυτή τη λέξη με εκφράζει 100% τα είπε όλα. Σε κάποιες περιπτώσεις, έτσι. Εγώ είμαι είδα όμως και την... πώς τη λένε, είδα περίπου ένα σχόλιο, είδα. Η Άννα λέει ότι είμαι η πρώτη κατηγορία. Εγώ δεν ήμουν ποτέ έτσι, δηλαδή βγήκε π.χ. ένα τζελ σήμερα, το είδα, θέλω να το πάρω επί τόπου. Δεν μπορώ να περιμένω πότε θα μπουν εκτόσεις. Και επίσης στις εκτόσεις να σας προβληματίζει λίγο και το γεγονός γιατί υπάρχει έκπτωση σε μια συγκεκριμένη κατηγορία. Μήπως αυτή η κατηγορία είναι λίγο καραστόκ και πρέπει να ξεστοκάρουμε. Μήπως έχει κάποια περίεργη μυρωδιά. Γενικά λίγο να είστε υποψιασμένες. Πολύ σωστή και ωραία πληροφορία αυτή. Έτσι ακριβώς. Αυτά. Νομίζω καλύψαμε. Ναι, και ρίξε όλα, μας ήρθε και έδεσε. Φτάσαμε λοιπόν, και έχουμε γιορτή της μητέρας, έχουμε Πάσχα, έχουμε Χριστούγεννα, έχουμε Spring Sales, έχουμε Black Friday, έχουμε κανένα 2 εβδομάδες πριν την έκθεση εκθεσιακές. Ξεκινάνε από πριν την έκθεση 2 εβδομάδες και πάνε και 2 μέρες μετά την έκθεση σε περίπτωση που δεν πρόλαβες. Να το κάνουμε MC. Ομαδάρα, να το κλείσουμε εδώ έτσι όμορφα. Εγώ χάρηκα που τα είπαμε και κάναμε αυτή την ωραία την κουβεντούλα. Πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ και αν θέλετε για να επανέλθουμε με κάποια διαφορετική θεματολογία, πολύ ευχαρίστως. Φίλιππε, στηρίζω 1000% αυτό που κάνεις, γιατί ο χώρος χρειάζεται τέτοιες συζητήσεις
Αχ, και η Σούζη μου μέσα, και αυτή η μαθητριά μου. Φιλάκια. Χρειάζεται ο χώρος μας λίγο την αλήθεια και τις διαφορετικές απόψεις, χωρίς μπιφ, χωρίς πολλά. Νομίζω ότι και τα νέα κορίτσια το χρειάζονται, για οτιδήποτε θέμα και να είναι αυτό. Νομίζω ότι πραγματικά η πληροφορία έχει πολύ δύναμη στις μέρες μας. Και αυτό έχει να κάνει και με αυτό που κάνουμε εμείς, αλλά και γενικά και με τα σεμινάρια και με αυτά. Η πληροφορία είναι το πάνω. Αυτό ακριβώς. Η σωστή πληροφορία πρέπει να είναι ελεύθερη και προσβάσιμη. Αυτό ακριβώς. Κορίτσια, ευχαριστώ πάρα πολύ που με τιμήσατε με την παρουσία σας. Εμείς ευχαριστούμε. Φίλιππε, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Υπέροχο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις όμορφες πληροφορίες. Ήταν πραγματικά τόσο χαλαρό πάλι, χωρίς καμία πίεση, και όπως έτσι το φαντάστηκα. Και έτσι πρέπει να είναι. Στην ουσία, δηλαδή, αφιλτράριστα. Η ουσία είναι αυτή, ακριβώς. Καλό βράδυ, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα φιλιά μας, καλό βράδυ. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν live με giveaway και το σκέφτηκα. Τα giveaway θα γίνουν με τον κλασικό τον τρόπο, αλλά θα υπάρχει έγκριση. Θα θέλω να ξέρω ότι κάποιος ξέρει το προφίλ, ότι είσαι άτομο που αξίζει και θα το χρειαστείς, γιατί δεν θα σας δώσουμε μόνο 1-2 μανού, θα έρχονται δυνατά giveaway που θα στηρίζουν το community και να βλέπουμε τη διαφορά σε ποιοτικά προϊόντα. Τα φιλιά μου, ευχαριστούμε και πάλι, σας ευχαριστώ όλους, ό,τι χρειαστείτε και αν θέλετε καλή και εγώ είμαι εδώ. Καλό βράδυ σε όλους και μια καλή Κυριακή, αύριο καλό ξημέρωμα να έχουμε. Να είστε καλά, γεια σας. Φιλάρες, αντίο. Ευχαριστούμε Στέλλα.